Εξαιρετικά. Ξεκινήσαμε την καταγραφή. Επίσημα λοιπόν πλέον, καλημέρα σε όλους και σε όλες. Να σας συστηθώ, ονομάζομαι Δημήτρης Σαρής. Είμαι αναπληρωτής καθηγητής βιοτεχνολογίας τροφίμων στο Τμήμα Επιστήμης Τροφίμων και Διατροφής του Πανεπιστημίου Αιγαίου στην Πανεπιστημιακή Μονάδα της Λίμνου. Σας απευθύνω έναν πολύ σύντομο χαιρετισμό και μετά έχουμε να πούμε στη συνέχεια πολλά περισσότερα. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος γιατί βρίσκομαι αυτή τη στιγμή σε μια γεμάτη αίθουσα στο Παντελίδιο κτίριο της Μύρινας και βρίσκομαι και σε μια γεμάτη διαδικτυακή αίθουσα όπου πριν περίπου μισή ώρα αρχίσατε να στέλνετε χαιρετισμούς από διάφορες γωνιές της Ελλάδας και αυτό είναι ιδιαίτερα συγκινητικό πέρα από τη σκοπιμότητα της διάχυσης του έργου. Συνεπώς, προς το παρόν αυτά από μένα. Να είστε καλά, χαίρομαι που είστε όλες και όλοι εδώ και να καλέσω στο βήμα τον πρόεδρο του τμήματός μας, αναπληρωτή καθηγητή Κωνσταντίνο Γκατζιόνη, για έναν πολύ σύντομο χαιρετισμό. Δυστυχώς ο υπολογιστής δεν μετακινείται, οπότε είμαστε εκεί. Ωραία, άρα μιλάτε εδώ. Θα προσπαθήσω να μιλάω δυνατά για να ακούγομαι και μέσα στην αίθουσα και στους διαδικτυακούς μας καλεσμένους. Τους καλωσορίζουμε και αυτούς. Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος Γκατζιόνης, ο πρόεδρος του Τμήματος Επιστήμης Τροφίμων και Διατροφής. Για αυτούς που είστε ηλεκτρονικά συνδεδεμένοι, σας μιλάμε από τη Μύρινα, από τη Λίμνο, από το κτίριο Παντελίδιο στο Ρωμαϊκό Γυαλό. Θα χαρούμε πολύ να σας δούμε από κοντά κάποια στιγμή. Εγώ πολύ σύντομα θέλω να συγχαρώ τον κύριο Σαρή για αυτές τις δράσεις. Πρόκειται για προγράμματα τα οποία είναι για την εκπαίδευση σε διάφορα επίπεδα. Τα πανεπιστήμια δεν πρέπει να εκπαιδεύουν μόνο στην ανώτερη εκπαίδευση και δεν πρέπει να κάνουμε προγράμματα μόνο για την έρευνα και για αυτά τα πολύ ειδικά που κάνουμε. Πρέπει να τα κάνουμε και αυτά, αλλά θα πρέπει να έχουμε και μια κάθετη προσέγγιση. Αυτά τα προγράμματα, τα Erasmus Plus και συγκεκριμένα το Be In σήμερα, γιατί ο κ. Σαρής τρέχει 3-4 από αυτά, είναι ιδιαίτερα καλό σε αυτό, είναι για ένα εισαγωγικό ερέθισμα για αυτούς που θέλουν να ασχοληθούν. Και κλείνω λέγοντας το ουσιαστικό, ότι εδώ πριν ένα μήνα γιορτάζαμε, πέρσι και πριν ένα μήνα ξανά, γιορτάζαμε τη μεγάλη επιτυχία ενός μελισσοκόμου στη Λίμνο. Για όσους δεν είστε από εδώ ή είστε στη μελισσοκομεία καινούργοι μέσα από αυτή την εκδήλωση, πρόκειται για το μέλι Χασάπης, του κυρίου Χασάπη, ενός λιμιού παραγωγού, ο οποίος πέρσι κέρδισε στην Απιμόνδια το καλύτερο μέλι στον κόσμο, το βραβείο για το καλύτερο μέλι στον κόσμο, το οποίο η Ελλάδα είχε να κερδίσει πάρα πολλά χρόνια. Και στη συνέχεια, επίσης, βραβεύτηκε και από την πρώτη Δημοκρατία και από το γαστρονόμο ως το καλύτερο μέλι σε εθνικό επίπεδο. Όταν τον καλέσαμε σε μια επαιτειακή εκδήλωση για να μας μιλήσει για αυτό, μας εξήγησε λίγο πώς ασχολήθηκε και μας είπε ακριβώς αυτό, ότι κάποια στιγμή, ενώ κάτι άλλο έκανε στη ζωή του, κάπου βρέθηκε, άκουσε για μια μέλισσα, άκουσε για μια κυψέλη, νομίζω αναγκάστηκε λόγω της αρρώστιας του πεθερού να ασχοληθεί πριν πολλά χρόνια και μετά από κάποια χρόνια βρεθήκαμε να συζητάμε ότι η Ελλάδα επιτέλους έχει το παγκόσμιο κύπελλο, το ανώτερο βραβείο καλύτερου μαλλιού στον κόσμο, εδώ από τη Λίμνο, από ένα παραγωγό, ο οποίος τυχαία κάποια στιγμή είναι πλάτης. Οπότε ελπίζουμε αυτές οι ημερίδες, με αυτό τον εισαγωγικό χαρακτήρα που έχουν, απλοποιημένες για αυτούς που σκέφτονται να ασχοληθούν, να πάνε στον πρωτογενή τομέα, στη μεταποίηση κλπ. Ελπίζουμε κάποιος ανάμεσά μας να είναι ένας από αυτούς, ο οποίος σε κάποια χρόνια από τώρα κάπου θα τον δούμε και θα λέει: εγώ τυχαία στο Παντελίδιο κάποια στιγμή άκουσα κάτι πολύ εισαγωγικό για τη μέλισσα και τώρα έφτασε στην κορυφή του κόσμου στο Α ή Β επίπεδο με τον Α ή Β τρόπο. Το πιστεύω ότι αυτό συμβαίνει και καλή επιτυχία σε όλους και σήμερα και σε ό,τι κάνει στο μέλλον. Θεωρητικά. Έπειτα και από απέτηση το είδα γραπτός στη διαδικτυακή αίθουσα. Καλό είναι να ξεκινήσουμε με το πρόγραμμα, με την παρουσίαση του προγράμματος της ημερίδας, για να ξέρετε τι έρχεται μέχρι περίπου τις 2 η ώρα το μεσημέρι. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό στην πραγματικότητα. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν, φαντάζομαι διαδικτυακά έχω μοιράσει την οθόνη μου, μπορείτε να το δείτε.
Θα μου επιτρέψετε πάρα πολύ σύντομα να σας παρουσιάσω το τι θα σας παρουσιάσουμε σήμερα εδώ. Ξεπεράσαμε τις εγγραφές φυσικά, των διαζώσεις συμμετεχόντων, περάσαμε και τους χαιρετισμούς. Θα ακούσετε εμένα ευθύς αμέσως να σας παρουσιάζω την ημερίδα, το πρόγραμμα, και μετά να αρχίζω να σας εισαγάγω λίγο στην ιδέα αυτού του Erasmus Plus έργου που λέγεται Be In. Έπειτα, επειδή πρόκειται, θα το αναφέρω αργότερα, για ένα εταιρικό σχήμα, μια σύμπραξη διαφόρων οργανισμών, κάθε εταίρος θα παρουσιάσει ένα κομμάτι από τα αποτελέσματα του έργου και πώς αυτά μπορούν να εφαρμοστούν στον τομέα της μελισσοκομείας, συγκεκριμένα το Πανεπιστήμιο της Κύπρου για το αποτέλεσμα του έργου 1, το Ντάρε Πούλια για το αποτέλεσμα του έργου 2, το Ίντερεντού για το 3. Και φυσικά θα κλείσουμε πάρα πολύ όμορφα με έναν εξωτερικό ομιλητή, ο οποίος μας έκανε τη χαρά να βρίσκεται σήμερα μαζί μας. Έρχεται και εκείνος από το Πανεπιστήμιο Κύπρου, αλλά από άλλο τμήμα. Η εταίροι μας είναι από το τμήμα πληροφορικής. Ο συνάδελφος, αναπληρωτής καθηγητής Δημοκράτης Γρηγοριάδης. Δημοκράτη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι σήμερα εδώ μαζί μας. Πρώτη φορά στη Λίμνο. Δεύτερη. Χαίρομαι λοιπόν που βρήκες την ευκαιρία να ξαναέρθεις. Θα δώσει τη δική του υπεραξία σε αυτή μας τη συνάντηση, δίνοντας το δικό του expertise και μια νότα στη μελισσοκομεία. Προφανώς προηγούνται και 2 διαλύματα για να πάρουμε μια ανάσα και εμείς και εσείς που είστε διαδικτυακά, και θα κλείσουμε όπως επιβάλλεται σε κάθε συνάντηση με ένα στρογγυλό τραπέζι, να δώσουμε το λόγο σε εσάς και εντός αίθουσας και διαδικτυακά. Την θέλουμε την ανάδραση, θέλουμε τα σχόλιά σας, και θα κλείσουμε με την ανακοίνωση και των webinars που έρχονται και είναι και η ουσία για την εκπαίδευση εκτός του ίδιου του εκπαιδευτικού υλικού του έργου. Δώστε μου ένα λεπτό να ανεβάσω την παρουσίαση, παρακαλώ. Ωραία. Μήπως εδώ Στάθη να μην έκανα mirror. Για να... όχι, το βλέπετε ωραία, μόνο εγώ το βλέπω. Οκ. Πάρα πολύ ωραία. Εξαιρετικά. Για όσους και όσους δεν γνωρίζετε, οφείλω να σας ενημερώσω εισαγωγικά λιγάκι για το τι είναι το Erasmus+. Ενδεχομένως, γιατί πρόσφατα έδωσα και σε τοπικό σταθμό μία συνέντευξη και υπάρχει εντύπωση ότι το Erasmus+ αφορά αποκλειστικά μετακίνηση φοιτητών, ακαδημαϊκού προσωπικού, διοικητικού προσωπικού μεταξύ πανεπιστημίων για σπουδές ή για πρακτική σε οποιοδήποτε ευρωπαϊκό φορέα ή για σπουδές σε τρίτες χώρες. Το Erasmus+ δεν είναι μόνο αυτό. Το Erasmus+ από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει καταφέρει να πάρει κάποια κονδύλια τα οποία τα διανέμει και σε διάφορους φορείς και χρηματοδοτεί διάφορους φορείς, ώστε σε κάποιους τομείς, τους οποίους θα σας πω πολύ πολύ σύντομα, περιμένει να παράξουμε εκπαιδευτικό υλικό. Οπότε, αν στον άξονα τουλάχιστον ΚΑ220, συγχωρείτε, εκεί έχουμε έναν διαχωρισμό σε έργα που αφορούν την ανώτατη εκπαίδευση, σε έργα που αφορούν τη σχολική εκπαίδευση και σε έργα που αφορούν τη νεολαία και σε έργα που αφορούν την επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση. Ο στόχος του κάθε έργου είναι διαφορετικός και ο τρόπος που να αντιμετωπίζεις είναι διαφορετικός. Και για να ψηλώσουμε λιγάκι ακόμα περισσότερο εδώ στο τμήμα και για να καμαρώσουμε λιγάκι, σας ενημερώνω ότι αυτή τη στιγμή τρέχουμε 3 ταυτόχρονα έργα και είμαστε τυχεροί ώστε το καθένα να είναι σε κάθε επίπεδο. Τρέχουμε ένα έργο Erasmus+ με άλλη κοινοπραξία στην ανώτατη εκπαίδευση, ένα έργο Erasmus+ στη σχολική εκπαίδευση και ένα έργο Erasmus+, το συγκεκριμένο,
στην επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση. Στα πλαίσια αυτών των έργων και στο συγκεκριμένο που συζητάμε σήμερα, παράγεται κάποιο εκπαιδευτικό υλικό, το οποίο έχει διαφορετική προσέγγιση ανάλογα σε ποιον άξονα βρίσκεται. Βρισκόμαστε τώρα στον τομέα της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Συνεπώς, εμείς ως ακαδημαϊκοί και οι εταίροι ως ΜΚΟ ή ως αναπτυξιακές προσεγγίζουμε τη δημιουργία του εκπαιδευτικού προγράμματος εκλαϊκευμένα και απλοϊκά. Διότι το υλικό απευθύνεται σε όλο τον κόσμο και όσους ενδεχομένως να ήθελαν να ασχοληθούν με το συγκεκριμένο αντικείμενο που εμείς πραγματευόμαστε και με οποιοδήποτε άλλο σε άλλα έργα Εράσμους. Άρα συμπληρώνω αυτό που είπε ο Κωνσταντίνος, ο πρόεδρός μας, ότι και που μετέχει και στην ομάδα έργου τη συγκεκριμένη και το παρακολουθεί από κοντά. Έχουμε παράξει ένα βασικό υλικό, το οποίο έχει ως σκοπό να ενισχύσει τον τομέα της μελισσοκομείας στο επίπεδο που ο μελισσοκόμος επιθυμεί και κυριότερα να μπορέσει να προσελκύσει νέους ανθρώπους να ασχοληθούν με τη μελισσοκομεία και να έχουν ένα υλικό κάπου για να μπορούν να μελετήσουν και να κάνουν την εκκίνησή τους. Δεν σταματάμε όμως εκεί. Τελευταίος στόχος του έργου ήταν να προσπαθήσουμε να αναπτύξουμε προγράμματα σπουδών και να ενισχύσουμε και το ρόλο των εκπαιδευτών της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Άρα αυτός ο στόχος του έργου είναι να φτάσει σε μελισσοκόμους που θέλουν όσο μπορούν να αναπτύξουν το επάγγελμά τους, βασιζόμενοι σε αυτό το απλό υλικό και τα εργαλεία που δίνονται, δεν είναι μόνο υλικό, μας δίνονται και εργαλεία, να προσεγγίσει νέους ανθρώπους να ασχοληθούν με τη μελισσοκομεία και να εξυπηρετήσει τους εκπαιδευτές επαγγελματικής κατάρτισης, εάν θελήσουν να φτιάξουν ένα πρόγραμμα σπουδών, ένα πλαίσιο μαθήματος στο συγκεκριμένο τομέα, να το αναπτύξουν. Εγώ γιατί σας μιλώ εδώ. Εγώ σας μιλώ γιατί είμαι ο επιστημονικά υπεύθυνος του συγκεκριμένου έργου για λογαριασμό του Πανεπιστημίου Αιγαίου και το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, το τμήμα μας, είναι και ο συντονιστής της κοινοπραξίας. Αυτές οι κοινοπραξίες έχουν ένα συντονιστή και εταίρους. Και στα τρία έργα που σας προανέφερα, πάλι ψηλώνουμε και καμαρώνουμε, το τμήμα μας είναι συντονιστής και στα τρία. Ο ρόλος μας είναι επαυξημένος. Εργαζόμαστε σκληρά για να συντονίσουμε εταίρους από διαφορετικές χώρες, διαφορετική κουλτούρα, διαφορετική νοοτροπία. Περνάμε λοιπόν σιγά σιγά στην παρουσίαση. Το πρόγραμμα της ημερίδας σας το παρουσίασα. Θα σας ενημερώσω εγώ για κάποια γενικά στοιχεία του έργου, ποιος είναι ο στόχος του, τι πραγματεύεται στην πράξη αυτό το έργο, ποια είναι η κοινοπραξία μας, ποιοι είναι οι εταίροι μας, οι συνεργάτες μας από 3 χώρες του εξωτερικού, ποιο είναι το αντικείμενο του έργου, ποια είναι τα παραδοτέα, το υλικό του έργου και τα αποτελέσματα. Όλα αυτά εγώ θα σας τα αναφέρω γενικά, γιατί αναμένουμε τους εταίρους να αναπτύξουν ο καθένας ένα από τα 3 παραδοτέα για να ενημερωθείτε για το πώς αυτά τα εργαλεία λειτουργούν. Και έπειτα θα έχουμε το κλείσιμο της ημερίδας με μια συνάντηση εδώ, συζήτηση, ανάδραση με αίθουσα, παντελίδιο και διαδικτυακά. Συνεχίζουμε την καταγραφή για να έχουμε και εμείς την πληροφορία να βελτιώσουμε το υλικό μας. Και φυσικά κλείνουμε με την ανακοίνωση των webinars, διότι κλείνω τα εισαγωγικά. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτών των έργων, των οποιοδήποτε, έχουμε κάνει σοβαρή προσπάθεια να παράξουμε κάτι, αλλά αυτό είναι η μισή δουλειά. Η άλλη μισή δουλειά είναι αυτό το υλικό που εμείς παράξαμε, δεν το παράξαμε για εμάς, το παράξαμε για εσάς. Είναι να το επικοινωνήσουμε με τους ωφελούμενους του έργου. Δεν επαναλαμβάνουμε, σας είπα ποιοι είναι οι ωφελούμενοι του συγκεκριμένου έργου. Κατά περίπτωση, λοιπόν, χτυπάμε τις ομάδες στόχου, γιατί αυτός είναι και ο στόχος του έργου. Να παράξουμε ένα υλικό που να υπάρχει και να το χρησιμοποιείτε εσείς με ασύγχρονο τρόπο όποτε επιθυμείτε. Άρα, σήμερα έχουμε μία ημερίδα πολλαπλασιαστή, multiplier event, έτσι την ονομάζουμε. Την βαφτίσαμε Open Beekeeping Day, μια ανοιχτή ημερίδα μελισσοκομείας, πάνω στην οποία ενημερώνουμε το κοινό και το ζεσταίνουμε για να αντιληφθεί
το τι πραγματευόμαστε και κάνουμε και ένα ανακοίνωση στο webinars, που εκεί είναι η πραγματική εκπαίδευση από τους εταίρους, από εμάς, προς τα εσάς. Φυσικά μπορείτε και μόνοι σας, γι' αυτό το φτιάξαμε αυτό το υλικό που θα σας παρουσιαστεί, μπαίνοντας στο site του έργου, να το χειριστείτε όπως εσείς επιθυμείτε. Την ημερίδα την αναφέραμε. Περνάμε στα γενικά στοιχεία του έργου. Μιλάμε λοιπόν για ένα πρόγραμμα Erasmus+. Είναι σε έναν άξονα που ονομάζεται Cooperating Among Organizations and Institutions. Το VET είναι Vocational Education, είναι δηλαδή η επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση. Όπως σας είπα, έχουμε και School, έχουμε και Higher Education. Άρα, να αναμένετε να ξανασυναντηθούμε σύντομα για άλλα έργα. Θα χαρώ πολύ. Είχε ανοίξει η πλατφόρμα για να υποβάλουμε πρόταση το εταιρικό σχήμα το 2021. Σταθήκαμε δυναμικά σε αυτό από τον πρώτο γύρο και όλας της κρίσης της πρότασης. Κερδίσαμε αυτή την πρόταση. Συμβασιοποιηθήκαμε με το Ίδρυμα Κρατικών Υποτροφιών, το οποίο μας αποδίδει σε όλη την κοινοπραξία περίπου 107.000 ευρώ. Το έργο ξεκίνησε 28 Φεβρουαρίου του 2022, είναι στο τέλος του και ως ήθιστε στο τέλος του, αφού είναι και ολοκληρωμένο, το προσφέρουμε στον κόσμο προς χρήση και προς ανάδραση. Δεν σταματάμε εδώ, είμαστε δεσμευμένοι μετά τη λήξη του έργου για λόγους βιωσιμότητάς του να συνεχίσουμε να το επεκτείνουμε και να ασχολούμαστε με αυτό και πολύ πιθανόν μέσα στο 2024, μπορεί και προς το τέλος του, να οργανώσουμε ένα webinar αφότου είμαστε σίγουροι ότι η χρήση ορίμασε από εσάς, εσείς το είδατε, το χρησιμοποιήσατε, έχουμε κρατήσει στοιχεία επικοινωνίας μαζί σας, ξαναμιλάμε για να μας πείτε το χρησιμοποίησα πλήρως, βελτιώνεται εκεί, μου άρεσε αυτό, δεν μου άρεσε αυτό, οπότε να το κάνουμε ακόμα καλύτερο για να μείνει για πάντα, γιατί θέλουμε να μείνει αυτό το υλικό για πάντα. Να σας παρουσιάσουμε λοιπόν την κοινοπραξία. Ξεκινάμε με τον συντονιστή της κοινοπραξίας. Στο συντονιστή ηγούμε εγώ. Συγγνώμη, δεν αλλάζουν οι διαφάνειες. Θα το δούμε. Ζαχαρία, τώρα είναι καλύτερα. Όχι, όχι, δεν αλλάζουν οι διαφάνειες. Να κάνω stop share και να το ξαναβάλω. Οκ, δώστε μου ένα λεπτό παρακαλώ. Ευχαριστώ για το σχόλιο. Αν κάτι δεν πάει καλά τεχνικά, παρακαλώ να με διακόπτετε. Οπότε, είμαστε εδώ και μοιράζω αυτό. Τώρα να δούμε. Δεν μπορεί να το διευκρινίσει και να διαλέξει το πλήρες. Ναι, δηλαδή νομίζω αυτό που η κατάσταση. Ναι. Ή αυτό. Αυτό το δοκίμασε και πες άμα το βλέπουμε καλά. Θα δω και εγώ αν αλλάζει. Νομίζω τώρα αλλάζει. Ωραία, τέλεια. Είμαστε μια χαρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με συγχωρείτε για αυτό το τεχνικό πρόβλημα. Μιλήσα λοιπόν για το συντονιστή της κοινοπραξίας. Είναι το τμήμα Επιστήμης Τροφίμων και Διατροφής του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Εδρεύει στη Λίμνο. Υπηρετώ σε αυτό το τμήμα ως συμβασιούχος από το 2015 και ως μόνιμος από το 2018. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος να εργάζομαι στο συγκεκριμένο τμήμα, γιατί προσφέρει ένα από επίπεδο εργασιακού περιβάλλοντος ένα υπέροχο κλίμα.
Και αυτό δίδεται ως υπεραξία στους φοιτητές και στην ανάδραση που έχουν με το εκπαιδευτικό προσωπικό. Μιλάμε για ένα τμήμα το οποίο ανταποκρίνεται πλήρως στα δεδομένα της αγοράς εργασίας και αυτό αντικατοπτρίζεται στο νέο πρόγραμμα σπουδών το οποίο δημιούργησε πριν ένα χρόνο. Αυτό αντικατοπτρίζεται από τις νέες ειδικότητες που έχουμε φέρει με νέους συναδέλφους που κάποιος δεν θα περίμενε να συναντήσει, θα έπρεπε, αλλά δεν θα περίμενε να συναντήσει σε ένα τμήμα επιστήμης τροφίμων και διατροφής. Μιλάμε για ειδικότητες όπως νανοτεχνολογία, υπολογιστικές προσομοιώσεις μεγάλου όγκου δεδομένων, βιοστατιστική, διατροφογενομική, αισθητηριακή ανάλυση και αντιδράση καταναλωτών. Όλα εστιασμένα στην αγορά εργασίας, έχοντας και επαγγελματικά δικαιώματα πλέον το τμήμα μας προς τους φοιτητές, για να μπορέσουν να ανταποκριθούν στον έξω χώρο. Αλλάζει, βλέπω. Τέλεια. Εταίρος μας από αναπτυσσόμενη χώρα, τη Βόρεια Μακεδονία, μία μη κυβερνητική οργάνωση, το Interedu, μία μη κυβερνητική οργάνωση η οποία απασχολείται σε θέματα ευρύτερης μετάδοσης της εκπαίδευσης, οπότε ήταν ένας σημαντικός εταίρος στο να μας εξυπηρετήσει για το πώς να μεταφέρουμε εμείς ως ακαδημαϊκοί τη γνώση σε επίπεδο επαγγελματικής κατάρτισης. Και όχι μόνο, έτσι. Παρήγαγε και εκπαιδευτικό υλικό. Μιλάμε για μια αναπτυξιακή του αγροτικού τομέα, το DARE, Distretto Agroalimentare Regionale. Βρίσκεται στη Φότζα, στην περιοχή της Πούλια. Από τη μία μεριά είναι η Νάπολη, από την άλλη μεριά είναι η Πούλια. Είναι στο νότο της Ιταλίας. Πολύ σημαντικός εταίρος και αυτός για να μπορέσει να μας κάνει, πέρα την παραγωγή του εκπαιδευτικού υλικού, μέλος της ομάδας, άλλωστε είναι, αν θα είναι αργότερα μαζί μας ο κύριος Αντώνιος Στάση, αναπληρωτής καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Φότζα, είναι και μέλος αυτής της αναπτυξιακής. Πέρα την παραγωγή λοιπόν του εκπαιδευτικού υλικού, μας βοήθησε ιδιαίτερα στη διασύνδεση που έχει ως αναπτυξιακή με τον ευρύτερο αγροτικό τομέα για να πάρουμε και από εκεί ανάδραση για το τι μπορούμε να βελτιώσουμε στο έργο μας. Και φυσικά, εταίροι αγαπημένοι μας από το Πανεπιστήμιο της Κύπρου είναι το τμήμα πληροφορικής, το SAIT Lab. Το Πανεπιστήμιο της Κύπρου βρίσκεται στη Λευκοσία και εκεί εδράζει και το τμήμα πληροφορικής. Ξέρετε, μιλώντας για ένα έργο που ονομάζεται πλήρως «Ενσωμάτωση ψηφιακών καινοτομιών στη μελισσοκομεία», BEIN, χρειαζόμαστε και ισχυρή ενίσχυση από ανθρώπους που γνωρίζουν από πληροφορική. Άλλος ένας σημαντικός εταίρος που έρθει και συμπληρώνει το κομμάτι της κοινοπραξίας, καθώς ωραία, εμείς παράγαμε υλικό, ωραία, εμείς προσαρμόσαμε το υλικό στο επίπεδο επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης, πιο απλοϊκό και εκλαγευμένο. Το ζήτημα είναι πώς αυτό θα ψηφιοποιηθεί, πώς θα γίνει ελκυστικό, πώς θα μπορέσει να μεταδοθεί καλύτερα η πληροφορία στους επαγγελματίες που θέλουν να ασχοληθούν με το συγκεκριμένο κομμάτι της μελισσοκομείας. Τι είναι τελικά το BEIN? Στόχος ευρύτερος, όπως είπαμε, αυτών των αξώνων του Erasmus Plus είναι να ενισχύουμε τη γνώση και να τη μεταφέρουμε όπως γίνεται σε μία συνάντηση όπως η σημερινή. Παραγωγή υλικού, παραγωγή εργαλείων, δικτύωση, μεταφορά τεχνογνωσίας. Πολύ σωστά ο πρόεδρος είπε στην αρχή ότι η υγιής ακαδημαϊκή κοινότητα δεν είναι κλεισμένη σε ένα γραφείο ή σε ένα εργαστήριο, αλλά πρέπει να κοιτάει έξω. Πρέπει να κοιτάει και έξω. Πρέπει να κοιτάει την αγορά, πρέπει να προάγει την εκπαίδευση, πρέπει να προάγει τη γνώση και πρέπει να στέκεται πολύ κοντά στην κοινωνία. Είτε σε τοπικό επίπεδο, όπως κάνουμε εμείς στο τμήμα, καλύτερη απόδειξη δεν υπάρχει από αυτή τη δράση, αλλά και με πολλές άλλες δράσεις που οργανώνουμε, είτε σε εθνικό και διεθνές επίπεδο.
Συνεπώς, στο συγκεκριμένο έργο θέλουμε να μεταφέρουμε τη γνώση και την τεχνολογία στον τομέα της μελισσοκομείας. Πληροφόρηση. Θέλουμε να αυξήσουμε το επίπεδο πληροφόρησης για τις νέες τεχνολογίες στην εκπαίδευση στους μελισσοκόμους και προφανώς θέλουμε να συνδέσουμε αυτές τις επενδύσεις στις τομεακές, το κονδύλι δηλαδή που έρχεται, συγχρηματοδοτείται εθνικά και πανευρωπαϊκά, θέλουμε να το συνδέσουμε με την οικονομική και περιβαλλοντική αποδοτικότητα. Και προφανώς μέσα από όλο αυτό δίνουμε και εμείς τη χρειά μας ως τμήμα. Θέλουμε να βελτιώσουμε την υγεία και την ασφάλεια των τροφίμων και προφανέστατα, βέβαια, ο Πρόεδρος λέει έχουμε το παγκόσμιο κύπελλο στο μέλι και γράφει εδώ να προσπαθήσουμε εμείς να βελτιώσουμε τη δυνατότητα ανταγωνισμού στη διεθνή αγορά. Τουλάχιστον εδώ στη Λίμνο είναι κάτι που έχουμε κατακτήσει. Ας βοηθήσουμε τους εταίρους των υπόλοιπων χωρών να το κάνουν. Παρέβλεψα να σας πω ότι το Ίντερεντού είναι από τη Βόρεια Μακεδονία, όχι σας το είπα, είναι από τη Βόρεια Μακεδονία, το Ντάρε Πούλια είναι από την Ιταλία και η Κύπρος, το Πανεπιστήμιο της Κύπρου είναι από την Κύπρο. Τι δραστηριότητες είχε, τους στόχους τους αναφέρα. Ποιες είναι οι δραστηριότητες του BEIN. Είχαμε διεθνικές συναντήσεις, είχαμε διακρατικές συναντήσεις μεταξύ των εταίρων. Περιγραφόταν στο έργο ότι θα έχουμε εναρκτήρια συνάντηση, δεν θυμάμαι ακριβώς τις ημερομηνίες και τη σειρά, θα έχουμε εναρκτήρια συνάντηση στη Λίμνο, να γνωριστούμε από κοντά οι εταίροι, αν και με αυτούς έχουμε ξανασυνεργαστεί με κάποιους από αυτούς, να θέσουμε τους στόχους του έργου και πώς μπορούμε να τους επιτύχουμε και να θέσουμε και στόχους επόμενου εξαμήνου ή έτους μέχρι να ξανασυναντηθούμε. Ενδιάμεσα αυτών των συναντήσεων προέκυπταν και άλλες διαδικτυακές προφανώς. Ήρθαν οι εταίροι εδώ στη Λίμνο, τους υποδεχτήκαμε, χαρήκαν πολύ, τους άρεσε πολύ. Μετά είχαμε διαδικτυακές συναντήσεις για να δούμε πώς πάει η πορεία του έργου και τι λέμε με αυτό που λέμε στόχο πορεία του έργου αποτέλεσμα. Το συγκεκριμένο έργο, και εγώ θα σας το πω λίγο και θα σας το αναπτύξουν οι εταίροι αργότερα, είχε σκοπό να αναπτύξει 3 αποτελέσματα. Το Be Wise, θα σας πω εν συντομία αργότερα, το Digital Hive και το My Digital Bee Buddy. Άλλη δραστηριότητα που έπρεπε το εταιρικό σχήμα να πραγματοποιήσει είναι η σημερινή. Είναι μια ημερίδα διάχυσης του συγκεκριμένου έργου, να γνωρίσει ο κόσμος τι κάνουμε, πέρα από την ιστοσελίδα μας και όποιες ανακοινώσεις και συνεντεύξεις έχουμε δώσει. Το σημαντικότερο βήμα είναι εδώ σήμερα. Εδώ γίνεται το shout-out και εδώ εσείς μεταφέρετε και με τον τρόπο σας αυτό που βιώσατε σήμερα σε ακόμα περισσότερο κόσμο έξω. Και φυσικά να οργανωθούν εθνικά webinars. Αυτά γίνονται στη γλώσσα του κάθε εταίρου, στα οποία θα πραγματοποιηθούν εκπαιδεύσεις πάνω στα 3 αντικείμενα του έργου και στα 3. Εσείς προφανώς περιμένουμε να συνδεθείτε στο ελληνικό webinar που θα γίνει, θα το ανακοινώσουμε, θα είναι 3 αυτά και πολύ ευχαρίστως, καθώς μιλάμε και την ίδια γλώσσα, μπορείτε και στο κυπριακό για να λάβετε και άλλη γνώση και υπεραξία από εκεί. Έχουμε ανταλλαγή πληροφοριών. Ένα μήνυμα που είδα ότι δεν αλλάζουν οι διαφάνειες, να φανταστώ ήταν από πιο πριν, έτσι, τώρα πρέπει να δουλεύει καλά. Ωραία, ευχαριστώ. Τα χαρακτηριστικά λοιπόν σε επίπεδο αντικειμένου του BEIN είναι να εισαγάγουμε, να προωθήσουμε και να εφαρμόσουμε την ψηφιακή εκπαίδευση στη μελισσοκομεία, όπως σας είχα πει, αλλά και στην εκπαίδευση των επαγγελματικών κέντρων. Άρα, αφορά τους ίδιους τους μελισσοκόμους, στο επίπεδο που μπορούν εκείνοι να διαχειριστούν και θέλουν, και τους εκπαιδευτές, ξαναλέω, σε περίπτωση που αναπτύξουν κάποιο εκπαιδευτικό πρόγραμμα που αφορά μελισσοκομεία. Κάποια ΙΕΚ, πρώην ΙΕΚ, δεν λέγονται έτσι τώρα, ο Ελγοδήμητρα, ας πούμε, που αναπτύσσει κάποιες συνέργειες και καλεί τον πρωτογενή τομέα για να τον εκπαιδεύσει. Κάτι παρόμοιο κάνουμε και εμείς τώρα. Και φυσικά, αυτό που εμείς δίνουμε επιπλέον είναι να υποστηρίξουμε κάποιες καινοτόμες προσεγγίσεις ανάπτυξης του ευρύτερου μελισσοκομικού τομέα με κάποια νέα ψηφιακά εργαλεία.
στη νέα εποχή κάποια εργαλεία τα οποία μπορούν να βελτιώσουν ενδεχομένως στην πράξη τον μελισσοκομικό τομέα. Ως αποτέλεσμα, λοιπόν, και αυτό που προσδοκά το έργο είναι να βελτιώσει τη βιώσιμη μελισσοκομεία, να ενισχύσει τη χρήση των τεχνολογιών πληροφορικής στην εκπαίδευση, στη μελισσοκομεία, παραγωγή ενός ψηφιακού υλικού που ο μελισσοκόμος με πολύ απλό τρόπο μπορεί να έχει στη διάθεσή του από τον υπολογιστή του για να ενημερώνεται συνεχώς και να δικτυώνεται μέσω της πλατφόρμας του Beamer που έχουμε φτιάξει. Είναι ακριβώς το επόμενο. Προέτρεξα. Δηλαδή να αναπτυχθούν κάποια δίκτυα και συνέργειες μεταξύ μελισσοκόμων και εκπαιδευτικών μέσω της πλατφόρμας, αλλά και μελισσοκόμων με άλλους μελισσοκόμους της κοινοπραξίας. Φανταστείτε μια πλατφόρμα που εγγράφεστε και έχετε λόγο και βήμα για να αναφέρετε το οτιδήποτε και αυτό μπορεί να το δει, γιατί έχουμε κάνει διάχυση της πληροφορίας στη Βόρεια Μακεδονία, στην Κύπρο, στην Ιταλία και να ανταλλάξετε πρακτικές, να συζητήσετε για εξαγωγές, για τρόπους, για εργαλεία, για τεχνολογία, για ό,τι θέλετε. Δηλαδή, να φέρει την μελισσοκομική κοινότητα Βαλκάνια, Μεσόγειος, Νότια Ευρώπη και Μέση Ανατολή, Κύπρος, όλοι μαζί να υπάρξει μια συνέργεια με ανταλλαγή απόψεων, πρακτικών μεταξύ των μελισσοκόμων. Και φυσικά να ενισχύσουμε, γιατί αυτό ήταν το κομμάτι που εμείς αφουγκραστήκαμε, ότι ο ευρύτερος μελισσοκομικός τομέας και στις 4 χώρες που κάναμε ένα desk analysis και το ψάξαμε, είδαμε ότι υστερεί στο digital κομμάτι του. Οπότε προσπαθούμε εμείς να προσεγγίσουμε, ξαναλέω, γιατί αφορά πρόγραμμα επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης, να προσεγγίσουμε σε πολύ βασικό επίπεδο κάποια εργαλεία για να βοηθήσουμε το μελισσοκομικό τομέα. Ποιο είναι λοιπόν το target group? Ποιους αφορά αυτό το έργο? Προφανέστατα αφορά τους μελισσοκόμους, πρώτα και κυριότερα. Τους ήδη υπάρχοντες μελισσοκόμους, αλλά και πολλούς ανθρώπους, όπως ο κύριος Κασάπης, που κάποτε του έγινε το κλικ και αποφάσισε να γίνει μελισσοκόμος. Μαθητές των κέντρων επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης, τους επαγγελματίες που προκύπτουν από τα ΕΕΚ, τους εκπαιδευτές προφανέστατα των ΕΕΚ για να βελτιώσουν τα πλαίσια μαθήματος και να βελτιώσουν τον τρόπο του, δίνουμε εργαλεία για να κάνουν καλύτερη διδασκαλία. Μεταφορά γνώσης και τεχνολογίας κάθετα από τον ακαδημαϊκό χώρο και αναπτυξιακές προς την κοινότητα. Τους διευθυντές προφανώς των ΕΕΚ, γιατί όλο αυτό δεν θα μπορούσε στρατηγικά να αφορά μόνο την εφαρμογή. Εάν κάτι από ψηλά δεν οριστεί, δεν θα μπορέσει να εφαρμοστεί. Συνεπώς, οι διευθυντές των ΕΕΚ οφείλουν να γνωρίζουν για αυτό το έργο, να ενημερωθούν γι' αυτό, για να μπορέσουν να κάνουν διανομή της στρατηγικής τους, όπως αυτοί το επιθυμούν, στα προγράμματα σπουδών. Το ίδιο και η υπεύθυνη χάραξης πολιτικής και προγραμμάτων σπουδών. Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, Υπουργείο Παιδείας. Δεν χρειάζεται να επεκταθώ. Δεν θα μπορούσαν να λείπουν οι φοιτητές ως ωφελούμενοι από αυτό το έργο, ειδικά οι φοιτητές που συνδέονται με την επιστήμη της τεχνολογίας των τροφίμων, καθώς το μέλι είναι τρόφιμο και μπορούν να αντιληφθούν και μια στροφή προς αυτή την ευκαιρία. Οι ακαδημαϊκοί, οι δάσκαλοι των φοιτητών, για να μπορέσουν να μεταδώσουν αυτή την πληροφορία, και φυσικά οι αγρότες, οι οποίοι θα μπορούσαν και εκείνοι να αναπτύξουν αυτό το κομμάτι και φυσικά σε πολύ, για να μην επεκταθώ, πρακτικό επίπεδο, συνεργασία μελισσοκόμων αγροτών, μέλισσα που επικονιάζει φυτά και όλα αυτά, πρέπει να υπάρχει. Το υλικό και τα αποτελέσματα. Πολύ πολύ γρήγορα, γιατί θα ακολουθήσουν οι εταίροι. Το πρώτο αποτέλεσμα του έργου είναι το Digital Beekeeping Classroom. Είναι μια ψηφιακή αίθουσα, το BeWise. Είναι ένα ψηφιακό μάθημα καινοτομίας, μελισσοκομείας. Το κατασκευάσαμε για να είναι φιλικό ως προς το χρήστη,
και να είναι προσαρμοσμένο για τις ανάγκες των εκπαιδευτικών των ΕΕΚ, της ΕΕΚ. Είναι ιδιαίτερα φιλικό προς το χρήστη, είναι ευχάριστο, είναι στην ουσία ένα ηλεκτρονικό παιχνίδι, από το οποίο μπαίνει σε διάφορες πίστες, θα σας πει η συνάδελφος αργότερα από την Κύπρο τι κάνουμε, και αποκτάς αυτή τη γνώση. Καλύπτει τρέχουσες θεματικές ενότητες της μελισσοκομείας και έχει σχεδιαστεί ο σχεδιασμός του και η μεθοδολογία του με διαδραστικά στοιχεία. Μιλάμε για smart pollination, geospatial monitoring, advanced beekeeping, environmental and climatic factors και ethics of gene editing. Όλα αυτά που απασχολούν το μελισσοκομικό τομέα, ο οποίος ο ίδιος μπορεί να μην το έχει αντιληφθεί. Έχουμε κάποια πολυμέσα, όπως κείμενο, βίντεο, quiz, για να μπορέσει να περάσει τις πίστες. Πρέπει να ξεπεράσει κάποιο επίπεδο σε ποσοστό επιτυχίας για να ενημερωθείς και να προχωρήσεις στην επόμενη πίστα. Είναι αυστηρά προσαρμοσμένο στην αυτοδιδασκαλία, έτσι, και για τους εκπαιδευτικούς της ΕΕΚ, αλλά και ασύγχρονα προς τον ίδιο το μελισσοκόμο. Προσφέρει ευελιξία, όποτε θέλουμε μπαίνουμε, γραφόμαστε σε αυτή την πλατφόρμα, με εγγραφή είναι, και παίζουμε το παιχνίδι για όση ώρα θέλουμε και ξαναμπαίνουμε αργότερα. Είναι ένας διαδραστικός χάρτης, θα σας πει περισσότερα η συνάδελφος από την Κύπρο. Παρέχει δομημένη μάθηση. Συμβάλλει στην εκπαίδευση των μελισσοκόμων, προσφέροντας ένα κεντρικό πόρο μάθησης. Σε πρακτική του εφαρμογή, γνωρίζουμε όλο τον περιορισμένο χρόνο του μελισσοκομικού τομέα, ειδικά τις περιόδους όπου υπάρχει η πιο έντονη μελισσοκομική δραστηριότητα. Οπότε, αν σύγχρονα εσύ σε δικό σου χρόνο μπορείς να δεις αυτό το υλικό, δεν είναι να μπει σε ένα webinar να το παρακολουθήσεις. Και ενισχύει προφανώς την ολιστική μάθηση, γιατί συγκεντρώνει θέματα της μελισσοκομείας, τα οποία είναι προσβάσιμα και εκεί και ελεύθερα, δωρεάν, για αυτορυθμιζόμενη μάθηση και διαρκή βελτίωση. Περνώντας στο Digital High, το δεύτερο project result του έργου, είναι μια ψηφιακή πλατφόρμα η οποία προσφέρει και εκπαίδευση στους μελισσοκόμους, συνεχίζοντας το κομμάτι του project result 1, αλλά και δικτύωση. Εκπαιδεύονται λοιπόν στην πρακτική της μελισσοκομείας, συνεχίζεται το κομμάτι της εκπαίδευσης, αλλά έχουν και ένα χώρο, όπως προείπα, που μπορούν να εκφραστούν και να δικτυωθούν με άλλους συναδέλφους τους εθνικά και διεθνώς. Η πλατφόρμα αυτή περιλαμβάνει πληροφορίες για προδιαγραφές, νομοθεσία, έχει υλικό δηλαδή, κείμενο, κανονισμούς, πληροφορίες για την ετικέτα, για τη συσκευασία, για τις εξαγωγές. Αναφέρει μελισσοκομικά προϊόντα, όπως και το πρώτο κομμάτι, εκτός από το μέλι, βασιλικός πολτός, πρόπολη, γύρι, οτιδήποτε. Προσφέρει μια ιδέα για το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε έξυπνα τα μελίσια μας με τη χρήση νέων ψηφιακών τεχνολογιών και να προσπαθεί να δικτύωσει τους μελισσοκόμους, προωθώντας συνεργασία και επιχειρηματικές ευκαιρίες. Παρέχει εκπαιδευτικό υλικό δωρεάν και με ανοιχτή πρόσβαση. Κάναμε μία ανάλυση, παρατηρήσαμε τις ανάγκες που υπάρχουν και τις αντιμετωπίζουμε. Παρέχουμε νομικές και οικονομικές υπηρεσίες μέσω του υλικού βασικές και επέκταση σε νέα προϊόντα, αλλά και βελτίωση της διαχείρισης των μελισσιών. Αφορά στην εκπαίδευση και την πληροφόρηση των μελισσοκόμων, αναβαθμίζοντας φυσικά τις επιχειρηματικές τους στρατηγικές στο επίπεδο που επιθυμούν. Αφορά σε συνεργασία για την εξαγωγή προϊόντων μελισσοκομείας και στην προώθηση της δικτύωσης και της συνεργασίας των επιχειρηματικών ευκαιριών μεταξύ των μελισσοκόμων, μεταξύ των χωρών της κοινοπραξίας. Δεν μένουμε εκεί σε αυτές τις 4 χώρες. Το site είναι ελεύθερο, μπορεί να φύγει και ακόμα παρακάτω. Το παραδοτέο, το τελευταίο και το τρίτο ως project result είναι το My Digital Bee Buddy. Αυτό αφορά περισσότερο και είναι προσαρμοσμένο στους εκπαιδευτές της ΕΕΚ και είναι ένα εικονογραφημένο εγχειρίδι.
αφορά σε μία ανάλυση, θα σας μιλήσει συνεργάτης για αυτό, αφορά σε μία ανάλυση που έχει γίνει στις 4 συγκεκριμένες χώρες για το πού στέκεται ο μελισσοκομικός κόσμος σήμερα, πού μπορεί να βελτιωθεί και έχει και πλούσιο υλικό με βασικές τεχνικές μελισσοκομείας. Είναι δωρεάν αυτό το υλικό, ελεύθερα μπαίνετε στο site, ανακοινώνεται, θα σταλεί υλικό, θα σας σταλεί και σε εσάς που έχουμε κρατήσει τα email εδώ και διαδικτυακά έχουμε τη λίστα των email και θα σας σταλεί το σύνολο του υλικού του έργου και το site φυσικά, γιατί βλέπω μου το ζητάτε στο chat. Μιλάμε περισσότερο για διδασκαλία εδώ και μια μοντέρνα και προσφυλής και φιλική στο χρήστη διδασκαλία είναι η ψηφιακή διδασκαλία. Οπότε προσφέρουμε μια λύση στους εκπαιδευτές της ΕΕΚ για ψηφιακές δεξιότητες. Παρέχει οδηγίες για το πώς μπορείς να εφαρμόσεις προς τους εκπαιδευτές ΕΕΚ, παρέχει οδηγίες για το πώς μπορείς να εφαρμόσεις τα 2 αποτελέσματα έργου που το είπα και γενικότερα του BEIN, καθώς και σημαντικές παιδαγωγικές και ψυχολογικές στρατηγικές εφαρμοσμένο στους εκπαιδευτές της ΕΕΚ. Συνεπώς, τα 3 webinar που θα γίνουν, σας αποκαλύπτω και φαντάζεστε ότι θα είναι ένα webinar για το PR1, ένα webinar για το PR2 και ένα που αφορά στους πάντες και κυρίως στους μελισσοκόμους και ένα webinar για το PR3 που επίσης αφορά στους πάντες και στους μελισσοκόμους, αλλά είναι εστιασμένο προς τους εκπαιδευτές της ΕΕΚ. Το παραδοτέο αυτό βασίστηκε σε εκτενή έρευνα αναγκών, ώστε να αξιολογήσουμε τους πόρους που έχουν τα ΕΕΚ, τουλάχιστον στις χώρες της κοινοπραξίας, για να μπορέσουν να εφαρμόσουν την ψηφιακή διδασκαλία που εμείς προτείνουμε. Και στοχεύει προφανέστατα, συνεπακόλουθο είναι αυτό, την ανάπτυξη της επαγγελματικής εξειδίκευσης των εκπαιδευτών της ΕΕΚ. Είναι ένα handbook, είναι ένα textbook, είναι ένα e-book, ας πούμε, αυτό το υλικό, το οποίο είναι δημιουργικό, ελαμβάνει υλικό, πλούσιο φωτογραφικό υλικό και στο site θα βρείτε και κάποια βίντεο που αφορούν στην εφαρμογή της μελισσοκομείας στο τεχνολογικό κομμάτι. Και έτσι ενισχύει, αυτός ήταν ο σκοπός μας, τις θεωρητικές έννοιες με εικονογραφημένη ψηφιακή διδασκαλία. Πολύ έξυπνα, όπως έχει δημιουργηθεί, γι' αυτό σας λέω ότι η ομιλία αυτή αφορά περισσότερο τους εκπαιδευτές παρά τον ίδιο μελισσοκομικό τομέα. Το αντιλαμβάνονται οι εκπαιδευτές ότι στοχεύει στην πρόληψη της κούρασης, στην εξάλληψη της αναβολής και στη διαχείριση του χρόνου των εκπαιδευτών της ΕΕΚ και βασίζεται σε μια τυπική μελέτη, μη τυπικής εκπαίδευσης, μελέτη, προσφέροντας μια ξεχωριστή προσέγγιση. Εδώ εγώ διακόπτω για να συνδεθούν οι εταίροι, αν έχουν συνδεθεί, και να σας παρουσιάσουν τα project results, το 1, το 2 και το 3. Και όπως αναφέρω στην προηγούμενη διαφάνεια, μετά το τέλος όλων αυτών και την ομιλία του αγαπητού μας Δημοκράτη, θα ακολουθήσει συζήτηση μεταξύ μας, στρογγυλό τραπέζι, ανάδραση και ανακοίνωση των webinars. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Κατερίνα μου, σε βλέπω μέσα. Ναι, ναι. Γεια σας. Τώρα να ενώσω και κάμερα, Δημήτρη, νομίζεις? Βεβαίως. Κατερίνα μου, σε κάνω co-host. Εξαιρετικά. Χαίρομαι που σε βλέπω. Τελευταία φορά σε είδα στη Φλωρεντία. Ναι. Ωραία. Σε συνάντηση άλλου έργου. Και φίλοι, η Κατερίνα. Η Κατερίνα η Πέτσα είναι ομάδα του SEIT Lab από το Τμήμα Πληροφορικής του Πανεπιστημίου της Κύπρου. Είναι εκείνοι οι άνθρωποι οι οποίοι αμέσως ανταποκρίνονταν σε οποιαδήποτε παραξενιά εμείς τους λέγαμε, όλοι οι εταίροι και εγώ πρώτος από όλους, για να μας φτιάξουν ένα ωραίο περιβάλλον διαδικτυακό και να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε αυτά που εμείς είχαμε στο μυαλό μας. Κατερίνα, σε ευχαριστούμε. Έχουμε τη ατζέντα σαν χρόνο. Πάμε καλά. Ευχαριστώ. Μπορείς, όσον αφορά την παρουσίαση, νομίζω ο Δημήτρης κάλυψε μεγάλο κομμάτι για το πρώτο result, που είναι το Beekeeping Classroom,
Το μόνο που ήθελα να αναφέρω είναι τα training materials που είναι available στο Beekeeping Classroom, το οποίο είναι σε Smart Pollination. Έχουμε το δεύτερο επίπεδο είναι Study Environmental and Climatic Parameters that affect the quality of bee flora. Τρίτον επίπεδο είναι Monitoring Beehive Placements. Έχουμε τέταρτον επίπεδο για new methods in beekeeping connected to existing sensors and other beekeeping products, propolis, wax, venom. Τώρα να σας δείξω για να καταλάβετε καλύτερα το παιχνίδι που δημιουργήσαμε, το BeeWise. Ωραία. Αυτή είναι η σελίδα του Bein, όλου του έργου, όπου μπορείτε να βρείτε και τα 3 results. Και έχουμε πρώτα το BeeWise, που είναι το παιχνίδι που μόλις αναφέραμε. Για να μπορέσετε να παίξετε αυτό το παιχνίδι πρέπει να έχετε λογαριασμό στη σελίδα, που είναι πολύ εύκολο να γίνει. Απλά πατάτε Login to Play, Register, όπου μπορείτε να εγγραφείτε απλά με ένα username, το email, name, last name, το email address και έναν κωδικό. Και όταν συνδεθείτε μπορείτε να δείτε τον χάρτη του παιχνιδιού. Επίσης μπορείτε να κατεβάσετε όλο το material που είναι σε όλα τα 5 επίπεδα του παιχνιδιού. Με το να πατήσετε αυτό το κουμπί μπορείτε να κατεβάσετε ένα zip file σε περίπτωση που δεν θέλετε το διαδραστικό version. Έχουμε το πρώτο level, όπως είπαμε, σε Smart Pollination. Όλα τα επίπεδα έχουν το ίδιο structure. Οπότε ξεκινά το level. Έχουμε έναν βίντεο ετοιμασμένο από τους εταίρους μας πάνω στο Smart Pollination. Το βλέπουμε. Στη συνέχεια μπορούμε να... υπάρχουν 10 ερωτήσεις. Πρώτη ερώτηση, σε περίπτωση που θέλουμε ένα refresh από το βίντεο υπάρχει. Απαντούμε τις ερωτήσεις. Πιθανόν να τις απαντώ λάθος, απολογούμε. Ωραία. Στο τέλος παίρνουμε το score, αναλόγως του τι score πήρες. Αν είναι πάνω από 30% παίρνεις και ένα tip, αν είναι 60% παίρνεις ακόμα ένα tip, αν είναι 80% και πάνω παίρνεις 3 tips και 3 αστέρια. Τα tips αναλογούν σε αστέρια. Μπορείς να παίξεις ξανά ή μπορείς να πας πίσω στον χάρτη, όπου ξεκλειδώνεται το επόμενο level. Κάθε φορά όταν παίξεις μια φορά μπορείς να ξεκλειδώσεις το επόμενο level, το οποίο είναι πάνω στο monitoring piece. Και αυτό είναι το BeeWise, το πρώτο PR της πλατφόρμας. Δημήτρη, δεν ξέρω αν θέλεις να δείξω και τα υπόλοιπα PR τώρα που δείχνω την πλατφόρμα. Βλέπω μια ερώτηση στο chat. Ναι, όλες οι πλατφόρμες είναι available σε αυτές τις 3 γλώσσες, που είναι όλες οι γλώσσες των εταίρων. Οπότε, ναι, είναι available και στα ελληνικά. Κατερίνα μου, φαντάζομαι έχουμε χρόνο, εμένα ήταν λίγο πιο πιεσμένο, έχουμε χρόνο να απαντάμε και σε ερωτήσεις χρηστών, έτσι, απευθείας. Γιατί κάποιοι χρήστες μπορεί να μην θέλουν, να μην καταφέρουν να μείνουν μέχρι τις 2, οπότε μπορούμε να έχουμε και ανάδραση απευθείας τώρα. Ευχαριστώ. Ναι, οτιδήποτε ερωτήσεις μπορείτε να με ρωτήσετε.
Δεν φαίνεται να υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Αυτά όσον αφορά το Project Result 1. Δημητρή, με ακούτε? Ακούω, ήμουνα στην αίθουσα, τριγύρω, ναι. Θέλεις να παρουσιάσεις και την υπόλοιπη πλατφόρμα. Δεν ξέρω, οι εταίροι, ο Αντώνιο θα συνδεθεί σε λίγο να μας παρουσιάσει γενικά στοιχεία του PR2. Θα ήθελες να μας παρουσιάσεις την πλατφόρμα στο σύνολό της? Ναι, μπορώ να συνεχίσω το walkthrough, βασικά, όπως δείχνω την Το πλατφόρμα εδώ. navigation, ας πούμε. Οπότε το δεύτερο project result, όπως ανέφερε ο Δημήτρης πριν, τον Digital Hive, μπορείτε να το βρείτε εδώ. Είναι τα διάφορα materials που δημιουργήθηκαν, είναι available σε όλες τις γλώσσες και επίσης μπορείτε να το κατεβάσετε. Αυτό είναι πάνω στο Economy-Based Services, Beekeeping Basics. Το ίδιο ισχύει για όλα τα materials που βλέπετε εδώ. Μπορείτε να τα δείτε καλύτερα στη δική σας ώρα. Μετά έχουμε το My Digital Bee Buddy, που ξανά είναι αυτό το handbook που ανέφερε ο Δημήτρης πριν για τους VET. Και προσπαθήσαμε λίγο να το κάνουμε digitalize. Έχουμε το introduction, το methodology, πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό το handbook και στη συνέχεια έχουμε σπάσει τα κεφάλαια σε 10 κεφάλαια. Έχουμε βάλει φωτογραφίες. Και ναι, έχουμε συλλέξει σημαντικών υλικών, οι εταίροι και εμείς. Οπότε αν είναι όλα εδώ, μπορείτε να τα δείτε στην πλατφόρμα στη δική σας ώρα. Κατερίνα, αν θυμάμαι καλά, αυτό υπάρχει και σε υλικό να το κατεβάσω σε επίπεδο κειμένου, έτσι δεν είναι? Το PR2. Το handbook, θεωρητικά, όταν θα είναι έτοιμο όλο το handbook, θα μπορούμε εδώ να βάλουμε έναν κουμπί, όπου δεν θα είναι σπασμένο σε Introduction Methodology, θα μπορούν όλοι να κατεβεί σαν βιβλίο. Πολύ ωραία. Να πάρω το λόγο για ένα δευτερόλεπτο. Φυσικά. Σας ενημερώνουμε λοιπόν όλες και όλους, εντός αίθουσας διαδικτυακής και Παντεληδίου, ότι κατασκευάζοντας, γιατί είναι δυναμικό αυτό το έργο, μας γεννιούνται ιδέες και πέρα από ό,τι είχαμε προτείνει στον χρηματοδότη, θεωρήσαμε σωστό να εκδώσουμε ένα e-book με εκδότη το Τμήμα Επιστήμης Τροφίμων και Διατροφής, με δημιουργούς όλα τα άτομα της κοινοπραξίας. Οπότε, πέρα από αυτό το διαδραστικό που βλέπετε εσείς σε επίπεδο πλατφόρμας, όπως είπε και η Κατερίνα, θα υπάρχει και ένα κομμάτι που θα μπορέσετε να κάνετε download και να έχετε το σύνολο του υλικού σε μορφή e-book, το οποίο διαμοιράζεται και ελεύθερα όπως εσείς επιθυμείτε. Αυτός είναι και ο σκοπός του έργου. Ευχαριστώ, Κατερίνα. Εγώ ευχαριστώ. Να αναφέρω ότι θα στείλω και το link τώρα στο chat και ίσως και εσύ, Δημήτρη, μπορείς να στείλεις το link σε όλους που μας βλέπουν στην αίθουσα. Ναι, φυσικά. Τέλεια. Στην αίθουσα έχουν στη διάθεσή τους έντυπο υλικό, όπου βλέπουν κάθετα δίπλα από το B, στο τρίπτυχο, κάπου αναφέρεται, όχι αυτό ήταν στην πρόσκληση, κάπου αναφέρεται το site του έργου. Εγώ θα στείλω το site του έργου στο chat, αλλά σας ξαναλέω, με πολύ χαρά έχουμε κρατήσει την επαφή σας, είτε από τη λίστα που υπογράψετε εδώ, είτε από την εγγραφή που κάνατε στο δωμάτιο Zoom. Συνεπώς θα ακολουθήσει με μεγάλη χαρά ένα email με το υλικό του έργου και την πρόθεση αυτού για να πάτε προς το site και να δείτε περισσότερα. Εγώ
Το μεταφέρω αμέσως τώρα. Είναι ωραία να έχουμε διάδραση και σας ευχαριστούμε πολύ για τις ερωτήσεις σας. Το κάνω αμέσως τώρα. Τουλάχιστον το βλέπετε εσείς που είστε εδώ, την διεύθυνση, αλλά θα σας την στείλουμε. Πολύ ωραία. Μας βάλετε και countdown, Κατερίνα, στο site. Βλέπω. Χαίρομαι. Πολύ ωραία. Όπως πάντα. Στέλνω προς όλους στο site to be in στο chat. Το στείλε και η Κατερίνα. Οκ. Σας έφαγα το διάλειμμα. Ήταν να κάνουμε 11 με 11.30 διάλειμμα. Και μίλησε η Κατερίνα πριν. Οπότε ήρθε η ώρα να διακόψουμε για περίπου μισή ώρα τη συνάντησή μας. Μπορεί και παραπάνω. Ο Αντώνιο, δεν ξέρω αν είναι μέσα ήδη, παρουσιάζει στις 11:50, οπότε μπορούμε να το κερδίσουμε αυτό. Οι παρευρισκόμενοι, παρακαλώ, περάστε έξω να δροσιστείτε, να πάρετε τον καφέ σας. Και οι διαδικτυακοί, κάνω μια παύση στην καταγραφή. Συναντιόμαστε ξανά 11:50. Ευχαριστώ πολύ. Okay, then. We are moving into English language due to the fact that we need to host Associate Professor Antonio Stasi from Italy, from Foggia, and is a really key player partner, and I'm really glad that he's performing today and he helps us with this national multiplier event. So, my dear friend and colleague Antonio, the stage is yours. Thank you. Okay, so thank you very much. And I feel I'm very content to be here. I'm Antonio Stasi. I'm a professor of agriculture, economics, and policy at the University of Foggia. And I'm here representing the institution which is called DARE. Which is a technological district in agri-food. I will share my presentation. Yes, can you see everything? So why I'm here today? Today I'm presenting the results obtained by DARE within this project throughout the collaboration with Antonio, all the partners. Sorry for interrupting. You need maybe to share your other screen. You are sharing right now the presentation mode. So we have plenty of time to share the other screen. You know, first try to make a full presentation mode of. Okay, that's fine. Great, thank you. Fine. All right. So before starting and getting into the details of the project and the results we got, I want to say something about DARE. DARE is a technological district, which means that it is an institution that has together inside this institution the universities of Apulia region, which are 5 different universities, and more than 60 companies, medium, big, and small food companies. The role of the technological district is to exchange information about innovation, which is called technological transfer. So the research results coming from the university and the research institutions, they go to the business, to the companies, to the food companies. Usually there's a problem of language interpretation, there's a problem of communication between university and companies. And the role of DARE is to facilitate this connection by developing technological transfer projects. Beans and other projects are like an example of how the research results can get to
education and training, or can get to technological innovation in companies. Of course, please feel free to interrupt me at any time you wish for asking questions or details about what I just said, or I will say from now on. So the activities I'm presenting today are about the collection of a series of information and documents that could be useful to the supply chain of bee products all around the world. In fact, the platform Caterina presented before, it's a very useful tool that allows to keep the information in one place and make it available to all the population that is willing to learn and to get more information about beekeeping. The main topics that have been studied in the PR2 and the material is produced are about legislation on beekeeping, of course, regulation, labeling. So we made some documents that made everything clear when you produce honey and other things. Other documents that concern the export outside the EU of honey products. So how it works, how you make it possible, and so forth. Another topic is about the economy-based services. Sometimes, if you look at the companies such as startups or innovative companies, they have some business support by the banks, by the financial offices, and so forth, which is not happening in agriculture. So sometimes when it comes to agriculture, in this case, to beekeeping, it's important to have some economy processes of support, such as business model evaluation, marketing, and business analysis, and financing tools, and so forth, that are very useful to develop a good sounding business in beekeeping. Finally, there's one last part that is about the management of beehives, and this is the detail contained in this area. In these documents are more specified in terms of GPS and monitoring and the use of sensors. And of course, there's a networking and promoting part, and this event is also about that. So I go briefly about what everything we produce. You will find more details about these documents, of course, at the end of the project on the Digital Hive. We created this document that puts together all the regulation and legislation in the European Union in order to find easy access to all the information you might need in case you want to become or you want to support bee production. So bee products, which include honey, beeswax, propolis, royal jelly, and pollen, of course, are some very important products. And to ensure the quality, the safety, the sustainability of bee products, the European Union has established like a very good regulatory framework, which I will present shortly in brief. So I will just present how intricate is the regulatory system, but in this document, we try to put all the things in place. So we start from the EU Honey Directive, which is a specific regulation from 2001. It's the number 110. So it talks about the quality of honey, the moisture content, the absence of other substances and botanical origin, and so forth. We also have details in this document about the organic regulation specific to the bee production. Also, bee products present some characteristics that go within the framework of novel food. In this section of the documents, you will find how some honey products need approbation because they enter in the matter of novel food regulation.
And this matter is more about like the safety and the control of these products in order to be healthy products. We have some other part of the regulation in honey production that concern the plant health regulation. The connection between plant and bee products is very strict because, of course, bees, they get the pollen for the plants. So in order to safeguard the honeybees and not let them die, there are some regulations specific on the plant that are put in the ecosystem. There is also a general food law. Of course, in this, there are some basic principles that to be respected regarding the food safety, the traceability, and consumer protection. There's also other aspects in the honey directive. And for the rest, you will find everything in the document, and you will find all the details and how you need to behave in terms of producing honey products that are connected to the regulation. Labeling. Another document, it talks about labeling. It gives a specific instruction to producers. So, of course, the labeling regulation for bee products ensure transparency, consumer protection, and product quality. So, for example, the label of honey products should include the product name, and here we find the law. So, bee product must bear accurate names such as honey, beeswax, propolis, that should be reported exactly for easy identification, so you cannot modify the name of the product. So, and the name of the product should be prominently displayed on the label. Origin, so all the countries of bee product should report the origin, or and in addition, the geographical or the botanical origin, for example, of the honey. Net quantity, of course, ingredients. So it's mandatory to add the list of any added ingredient in of descending order, of course, of the weight and volume. Quality designation, in case the honey has a quality designation, such as like a regional brand or traditional brand and so forth. Allergen information is also mandatory, such as, and as well as the batch and the lot identification. There's a best before date also to be included in the label, because of course, if, for example, when we produce honey, we know we have a limited shelf life. So we need to consume the product before a certain date. We should report on the label. Labeling language, there's a regulation that is specific. And also, in case the product is organic, we need to put the organic logo. And of course, as I said before, all the information in the documents are full, and you will find all the details in order to label your products in the best way and to be coherent with the European regulation. Results of the PR2 also include the remote sensing. And of course, there's like an escalation of threats for the population of bees. This is a worldwide problem. So there are so many technological innovation and solution in order to monitor constantly the bee population and study the best in the best way in order to better understand the movements and the reasons of this escalation of threats. Of course, the main objective is to preserve the population. Within these technologies and these tools, this innovation, we have interactive mapping for beehive management. We have tracking and monitor of bees. We have predicting and responding to threats system like GIS forecast of weather condition. GPS tracking with some microchip and microsystem that allow to monitor the movements of bees.
and of course the GPS tracking for beehive protection. Sensors in beehive management in order to control temperature, humidity, the weight, acoustic sensor, which are also important, which play a crucial role in monitoring hive health, and also like some artificial intelligence system that get this data and they have some sort of interpretation for the prediction of the behavior of bees. Of course, all this technology needs to be integrated in a system that optimize beehive management. Other sections of this informative training part are about the exporting of bee products. So there is an analysis of international market subdivided by all the bee products. We have information about global demand and export markets. As I said, there's a potential, for example, nowadays, there's a very high potential in the United States market, but also not to be neglected, Europe, China, and Middle East. Of course, within these products and these trends, we have honey, of course, is the most important product, but beeswax doesn't have to be neglected. There are some challenges and strategies in the nowadays market. For example, regulatory compliance. If you think about, for example, the organic regulatory framework, we have regulation in Europe, but maybe if I want to sell the product abroad, for example, in the Middle East or in China, we have to produce our product accordingly also to the regulation of the exporting countries. So this is a challenge. And of course, there's a huge market competition. We have some mitigation strategies, such as the diversification of export market, investment in research and development, and the promotion of sustainable beekeeping practices, of course. In the report, also recommendations and conclusion are present. There's another section then about economy-based services for beekeepers. So in this section, a lot of tools are reported in order to allow beekeepers to be coherent with a business strategy, to find the best way to follow like a business plan and a business model that produces income. So it's not about producing honey, but of course the beekeeper has to live, has to conduce like a decent life, and has to make his own family survive economically. So it's important to take into account the economic side of beekeeping. This report about economy-based services includes so many suggestions and elements to be considered in order to have a good business in beekeeping. For example, how you analyze market trends, and how you consider this market information in your own production, and so forth. There are in these insights about the economic-based services so many more information that concern, for example, urban beekeeping, new trends, new approaches to beekeeping, and so forth. We find also some marketing and business reporting. So there's a list of marketing strategies to that could be used in beekeeping. For example, brand identity, attractive packaging strategies, appropriate business distribution channel, collaboration, and so forth. How you involve your community. There is also like some business reporting. So for example, financial tools, how to use financial tools. Also the reporting for monitoring performances and have some information for decision-making for the future, communication to stakeholders, and so forth. So with this, I thank you for your attention, and I'm here available for any questions or curiosity you might have. Grazie, caro Antonio. Thank you very much. Έχουμε να θέσουμε κάποιες απορίες για τη συγκεκριμένη παρουσίαση στον συνάδελφο, είτε
Either way, if you have enough time, dear Antonio, to remain for a little bit more, we will have, as the agenda states, a round table at the end of the agenda, but of course I will be able to cover you if you are not able to attend due to academic purposes. Thank you very much, Dimitris. I thank you for the participation and the support today and during the whole project. Thank you to you. So it was a fruitful collaboration and we need to extend it with other projects. Of course. I would kindly ask, if present, Mariana from Interedu to attend, if she's present. Okay, then. Mariana from Interedu is not present, so we need to skip. Να συνεχίσω να μιλάω στα ελληνικά. Θα πρέπει στην ατζέντα να παραβλέψουμε το κομμάτι εκείνο που έχει 12 και 10 με 12,5. Πάμε πολύ καλά από άποψη χρόνου. Θα χρειαστεί να παραβλέψουμε την παρουσίαση για την ανάλυση των αποτελεσμάτων του My Digital Bee Buddy. Βέβαια, προηγήθηκε η Κατερίνα που σας έδειξε το τεχνικό πληροφοριακό κομμάτι για το πώς μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Περισσότερες πληροφορίες θα βρείτε και στο site. Το παδιο είναι. Αυτό. Thank you. Μεγάλη χαρά και τιμή που δεχόμαστε εδώ έναν συνάδελφο από το Πανεπιστήμιο της Κύπρου, από το Τμήμα Μηχανολόγων Μηχανικών, έναν εξαιρετικό επιστήμονα με track record που πάει καιρό πριν. Έχει περάσει από ένα μεγάλο σχολείο που λέγεται Δημόκριτος. Είναι ένας άνθρωπος εγνωσμένης αξίας με υψηλό H-factor και καλείται σήμερα εδώ για να δώσει υπεραξία στην ημερίδα μας και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σταματή μας. Ελπίζω να περάσει και καλά και ελπίζουμε να σε ξαναδούμε σύντομα και να σε επισκεφθούμε και στην Κύπρο. Open Beekeeping. Τέλεια. Το ανοίγω. Δώστε μας παρακαλώ λίγο χρόνο για να φορτώσει η παρουσίαση. Να σβήσω τη δική μου, μην μπερδευόμαστε. Να κάνω αυτό full, αλλά να πάω στο zoom, ένα λεπτό Δήμο, έτσι. Να κάνω share screen την ολόκληρη, η οποία είναι αυτή. Όχι, δεν είναι αυτή. Για τους διαδικτυακούς, εσείς τα βλέπετε καλά. Οι διαδικτυακοί πρέπει να δουν σωστή εικόνα. Δώστε ένα λεπτό παρακαλώ. Είναι αυτή. Μπορεί να με βοηθήσει κάποιος να πάρει το λόγο από το διαδικτυακό κοινό, να μου πει αν βλέπετε την παρουσίαση κανονικά ή σε μαύρο όπως την παρουσιάζει ο ομιλητής. Παρακαλώ πολύ. Καλή σας μέρα. Φαίνεται μια χαρά. Φαίνεται η βιοπληκτική και ο κύριος Γρηγοριάδης ως ομιλητής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κοντίκι. Εντάξει. Για να δω, κάτσα να το βάλω. Δείκτης laser. Και για τους εδώ και για τους εκεί. Είτε από εδώ είτε από εκεί. The stage is yours. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Και όχι για τις υπερβολές που ανέφερε ο Δημήτρης για το επιστημονικό μου προφίλ. Είναι μεγάλη μου χαρά να είμαι εδώ μαζί σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για την διοργάνωση και για την πρόσκληση. Και είναι για μένα μεγάλη χαρά να βλέπω ως Ελλαδίτης που ζει μόνιμα στην Κύπρο. Είναι πολύ μεγάλη μου χαρά να βλέπω νέα τμήματα με πολύ νέο κόσμο και με πολύ όρεξη να κάνουν πραγματική καινοτομία στην Ελλάδα, κάτω από όχι τις καλύτερες και τις πιο ευνοϊκές συνθήκες και με όλες τις δυσκολίες που όλοι μας γνωρίζουμε. Οπότε είναι μεγάλη μου χαρά και που σας γνώρισα από κοντά και που έχω την ευκαιρία να μιλήσω για κάτι που είναι μάλλον λίγο διαφορετικό από αυτά που έχετε ακούσει μέχρι τώρα.
και ίσως το έχετε ξανακούσει κάποια στιγμή στο παρελθόν. Εγώ, όπως έκανε τις συστάσεις ο Δημήτρης, είμαι μηχανολόγος μηχανικός. Το background μου δηλαδή είναι στη μηχανολογία, είμαι μηχανικός. Αλλά λόγω ιδιοσυγκρασίας, λόγω καταγωγής, λόγω άλλων συνθηκών, έχω ιδιαίτερο ενδιαφέρον για θέματα που αφορούν την βιομηχανική. Και θα ήθελα σήμερα, για τα επόμενα 20 λεπτά, δεν θα σας κουράσω με τεχνικές λεπτομέρειες. Έχω μια σειρά από καμιά 30 slides πιο κάτω. Όποια ενδιαφέρεται για τεχνικές λεπτομέρειες, πολύ ευχαρίστως να τις συζητήσουμε και κατά τη διάρκεια του διαλύματος. Και αφού I will first have to apologize for the English speaking part of the audience, that I will continue in Greek. Οπότε για τα επόμενα 25 λεπτά, χωρίς να σας κουράσουμε με λεπτομέρειες, θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο, να ξεκινήσουμε από τα άσχημα νέα, από το τι είδους κίνητρα και προκλήσεις αντιμετωπίζουμε ως είδος πλέον. Και θα συζητήσουμε σύντομα τι θεωρώ εγώ ότι είναι η βιομιμητική, που δεν είναι ακριβώς επιστήμη, είναι μάλλον μια τεχνική, που καλύπτει ένα πολύ ευρύ φάσμα διαφορετικών επιστημών, είναι από τη φύση της διαθεματική ως περιοχή, και θα δούμε και αρκετά, όχι πολλά, αρκετά παραδείγματα από την περιοχή της βιομιμητικής. Και στο τέλος θα κλείσουμε με το πώς μπορεί ο κλάδος της μελισσοκομείας να συνδράμει στη βιομιμητική και να παρέχει λύσεις σε μια σειρά από πολύ σύνθετα προβλήματα. Ξεκινάμε λοιπόν με τα άσχημα νέα. Αυτό που βλέπετε εδώ, εσείς το έχετε ξαναδεί, είναι η μεταβολή της θερμοκρασίας των ωκεανών, που κάποιες ίσως έχετε ακούσει ότι είναι οι ωκεανοί που ρυθμίζουν το κλίμα του πλανήτη. Οι γραμμές, οι πολλές σκούρες που βλέπετε στο κέντρο αφορούν τις μεταβολές για μια περίοδο περίπου 45 ετών. Άρα βλέπετε ότι όλα μένανε μέσα σε ένα συγκεκριμένο εύρος. Η πορτοκαλί γραμμή που βλέπετε είναι το 2023. Και αυτή η ανησυχητική τάση που παρατηρήθηκε μετά τον Μάρτιο του 2023 συνεχίστηκε για όλο το 2023. Την παρακολουθούσαμε με συναδέλφους με πολύ ενδιαφέρον και συνεχίζεται από ό,τι βλέπετε και το 2024. Άρα αυτό που εγώ συζητάω, γιατί η αρχική ιδέα ήταν να κάνουμε μια ομιλία σε σχέση με την κλιματική αλλαγή και την κλιματική κρίση, αυτό που εγώ αντιλαμβάνομαι είναι ότι αυτή τη στιγμή, αν ρωτήσει κανείς ποιο είναι το μεγαλύτερο πείραμα που γίνεται στον κόσμο, μπορεί να αναρωτηθεί κανείς και να πει: είναι ένα πείραμα πυρηνικής ενέργειας στο ΣΕΡΝ. Εγώ θεωρώ ότι το μεγαλύτερο πείραμα που διεξάγεται αυτή τη στιγμή στον πλανήτη έχει εμάς ως πειραματόζωα. Σε αυτό το πείραμα συμμετέχουμε όλοι. Είμαστε κάτω από συνθήκες οι οποίες είναι μετά το οριακό. Είμαστε σε αχαρτογράφητη περιοχή κυριολεκτικά από πλευρά συνθηκών. Δεν έχει ξανασυμβεί στον πλανήτη. Ο 1,5 βαθμός Κελσίου που βλέπετε στο γράφημα έχει ήδη ξεπεραστεί, νωρίτερα από ό,τι ελπίζαμε, υπολογίζαμε, προβλέπαμε. Άρα είμαστε σε μια περιοχή που πραγματικά, αν θέλετε τεχνικές λεπτομέρειες, μπορούμε να τις συζητήσουμε. 1,5 βαθμός είναι τεράστια αλλαγή στη θερμοκρασία των ωκεανών. Θα επηρεάσει τα είδη, θα επηρεάσει τα θαλάσσια είδη, θα επηρεάσει το κλίμα, θα επηρεάσει όλους μας. Άρα, εκεί τελειώνουν τα κακά νέα και αρχίζουν τα καλά νέα. Ειδικά εσείς στις νεότερες ηλικίες, έχουμε μια σειρά από προκλήσεις που πρέπει να αντιμετωπίσουμε, σύνθετες προκλήσεις, που αφορούν κυρίως τη διαχείριση των πόρων. Τι είναι λοιπόν η βιομηχανική, κατά τη γνώμη μου? Κατά τη γνώμη μου, η βιομηχανική είναι μια τεχνική, όπως είπαμε, η οποία μπορεί να παρέχει έμπνευση, πραγματική έμπνευση. Αν κοιτάξει κανείς, αν παρατηρήσει τον φυσικό κόσμο, κοιτάξει πουλιά, κοιτάξει ψάρια, κοιτάξει δέντρα, θα δει πράγματα τα οποία και ξεπεράσει το πρώτο στάδιο του δέους, πώς ας πούμε μπορεί ένα δέντρο να στέκεται. Είναι πρακτικά, αν το σκεφτεί κανείς ως μηχανικός, είναι λάθος τα δέντρα. Είναι τελείως λάθος. Δηλαδή, κανονικά δεν θα έπρεπε να στέκουν. Και οι μέλισσες κανονικά δεν θα έπρεπε να πετάνε. Και αυτές οι σαύρες κανονικά δεν θα έπρεπε να αναρριχόνται στο ταβάνι μόνες τους. Ή κάποια ψάρια δεν είναι αδιανόητο ότι έχουν τέτοιες ικανότητες να κολυμπάνε με τέτοιες ταχύτητες μες στο νερό. Λοιπόν, έχουμε γύρω μας πρακτικά μία σειρά από είδη, υπολογίζουμε πάνω από 8,5 εκατομμύρια είδη. Εμείς είμαστε το 1 από τα 8,5 εκατομμύρια είδη. Και έχουμε μία σειρά από λύσεις που έχουν προκύψει μέσα από διαδικασίες εξέλιξης και άλλες, μερικών δισεκατομμυρίων ετών. Θα δείτε αργότερα κάποια παραδείγματα για τέτοιους οργανισμούς, που αν παρατηρήσουμε αυτά τα είδη, αν παρατηρήσουμε με ποιον τρόπο τρέφονται, κινούνται, διαχειρίζονται τους πόρους τους, ταξιδεύουν, αναπτύσσονται ή ολοκληρώνουν ακόμα και τον κύκλο της ζωής τους, έχουμε και πάρα πολλά να μάθουμε. Αν περάσουμε από το δεύτερο στάδιο της παρατήρησης, πάμε στο στάδιο της κατανόησης, και πάρα πολλές λύσεις
να προσφέρουμε σε όλους τους τομείς. Παράδειγμα, βγάζω το σκύλο μου βόλτα, περνάω μέσα από κάτι χόρτα, γυρίζω σπίτι και έχουν κολλήσει πάνω μου κάτι ενοχλητικά φυτά, κολλάνε πάνω στα ρούχα. Και λέω, το βλέπω στο μικροσκόπιο και διαπιστώνω ότι έχει μια πολύ συγκεκριμένη διαμόρφωση στις επάνω του πλευρές. Και μετά λέω, θα μπορούσα να το αναπαράγω με ένα συνθετικό τρόπο. Έτσι ανακαλύφθηκε το βέλκρο. Έτσι ανακαλύφθηκε. Κάποιον που έβγαλε το σκύλο του βόλτα. Παρατήρησε, κατανόησε και μετά μιμήθηκε αυτό το μηχανισμό με ένα τεχνικό τρόπο. Παραδείγματα λοιπόν έχουμε με αυτή τη διαθεμιωτικότητα που χαρακτηρίζει την βιομιμητική. Έχουμε πολύ καινοτόμες λύσεις, πολύ εφάνταστες λύσεις. Η φαντασία είναι πολύ βασικό κομμάτι σε όλα αυτά που συζητάμε, σε όλες τις ανθρώπινες δραστηριότητες. Στην περιοχή των τροφίμων, στην περιοχή της ενέργειας, στην περιοχή της διαχείρισης των υδάτινων πόρων, στην περιοχή του αθλητισμού, της αρχιτεκτονικής, στην περιοχή του management ακόμα. Είναι λοιπόν έμπνευση για λύσεις που με τις κλασικές συμβατικές επιστημονικές μεθόδους δεν μπορούμε να παρέχουμε. Ας δούμε για παράδειγμα αυτό που αναγνωρίζετε όλοι. Ας δούμε την περιοχή των εντόμων. Πάνω αριστερά είναι μια φωτογραφία από μικροσκόπιο από μια αράχνη ενώ αναπτύσσει τον ιστό της. Αν παρατηρήσει κανείς, αν δει ως μηχανολόγος τις μηχανικές ιδιότητες του ιστού της αράχνης, είναι πραγματικά ασύλληπτες. Η ελαστικότητα, για παράδειγμα, μπορεί να ξεπεράσει 3 φορές το μήκος. Άρα μπορώ να τον τεντώσω 3 φορές πριν σπάσει. Η αντοχή σε θερμοκρασίες είναι ασύλληπτη. Αντέχει σε πολύ μεγάλο έργο θερμοκρασιών. Και όλα αυτά τα καταφέρνει, ενώ είναι 30% μόλις ο ιστός πιο βαρύς από τον αέρα. Υπολογίζεται ότι με μισό κιλό ιστού αράχνης μπορώ να τυλίξω όλο τον πλανήτη. Άρα, αν σκεφτώ πόση είναι η αντοχή αναμονάδα κιλού, να το ανάγω σε μάζα, είναι πενταπλάσια το χάλιβα. Άρα, αρχίζω και μπαίνω στη λογική τι μπορώ, πώς μπορώ να το αξιοποιήσω, όχι να το εκμεταλλευτώ όσο και καλά, πώς μπορώ να το αξιοποιήσω. Υπάρχουν λοιπόν θωρακίσεις που μπορώ να φτιάξω. Μπορώ να φτιάξω ένα αλεξίσφαιρο γυλαίκο, για παράδειγμα. Και έχουμε τέτοια παραδείγματα. Ορίστε. Βεβαίως. Βεβαίως. Ακριβώς. Ακριβώς. Πάει ο Κεύλαρ και έχουν πειράξει και γενετικά, νομίζω, κάποιο είδους τράγου και παράγουν και γάλα που έχει μέσα κάποιες ίνες. Μπορεί να ξέρετε πολύ περισσότερα από μένα για το συγκεκριμένο, αλλά είναι όντως, έχουν μπει στην εφαρμογή αυτά τα παραδείγματα. Και έχουμε και άλλα παραδείγματα από την περιοχή των εντόμων. Παράδειγμα, υπάρχουν αυτά σκαφάκια, τα οποία έχουν εξελιχθεί να κάνουν τις φωλιές τους σε καμένα δέντρα. Άρα, για να καταφέρουν να κάνουν τις φωλιές τους, καταφέρνουν και εντοπίζουν πυρκαγιές από αποστάσεις μεγαλύτερες των 50 χιλιόμετρων. Και μπορεί να μπει κανείς στη λογική εκεί, να πάει πέρα από την παρατήρηση και να πει πώς το καταφέρνουν, με ποιο μηχανισμό βιολογικό. Και αν το κατανοήσει αυτό, μπορεί να αναπτύξει, ας πούμε, αισθητήρες πυρκαγιάς. Ή υπάρχουν άλλα έντομα, τα οποία ζουν στην έρημο και παράγουν το νερό που χρειάζονται. Έχουν αναπτυχθεί με τρόπο ώστε το στόμα τους δεν είναι μπροστά, είναι πίσω, εδώ στη ράχη. Και με έναν τρόπο που μπορούμε να τον εξηγήσουμε τεχνικά για όποια ενδιαφέρεται στο διάλειμμα, ουσιαστικά συμπυκνώνουν τον ατμοσφαιρικό αέρα κατά τη διάρκεια της νύχτας και παράγουν νερό. Για να μπορέσουν να συντηρηθούν. Άλλο παράδειγμα από τα πιο δημοφιλή και διαδεδομένα είδη και από τα πολυπληθέστερα, τα μυρμήγκια. Εδώ είναι γνωστό, όσοι έχετε παρατηρήσει σμήνη μυρμηγκιό, θα διαπιστώσετε ότι μεταφέρουν και όντως μεταφέρουν, έχει υπολογιστεί, έχουν γίνει πειράματα και έχει υπολογιστεί ότι μπορούν να μεταφέρουν περίπου 20 φορές το βάρος τους τουλάχιστον. Και επίσης έχουν γίνει και πειράματα στον αυχένα τους. Ουσιαστικά παίρνει μυρμήγκια δυστυχώς και τα τραβάς από τον αυχένα και βλέπεις αν το εντοχής, υπολογίζονται ότι είναι περίπου 5.000 φορές το βάρος του. Ο τρόπος με τον οποίο είναι κατασκευασμένο, ο τρόπος με τον οποίο έχει εξελιχθεί καλύτερα, μας εμπνέει και φτιάχνουμε εξωσκελετούς. Είτε για ανθρώπους είτε για ρομπότ. Ή μπορούμε να φτιάξουμε τεχνητά ανθρώπινα μέλη, χρησιμοποιώντας αυτή τη τεχνική, ή μπορούμε να αξιοποιήσουμε τα μυρμήγκια σε θέματα συγκοινωνιολογίας, μεταφορών. Γιατί αν κάτσεις και παρατηρήσεις προσεκτικά επιστημονικά μυρμήγκια και το πώς κινούνται σε λεωφόρους, θα διαπιστώσεις ότι αντίθετα με το τι συμβαίνει σε ανθρώπινες λεωφόρους, όταν υπάρχει συνοστισμός, για κάποιο λόγο η ταχύτητα των μυρμηγκιών δεν μειώνεται. Παραμένει αμετάβλητη.
Άρα, και άλλη τροφή για σκέψη, πώς μπορεί να επηρεαστεί, πώς μπορεί να εμπνευστεί κανείς από τις κοινωνίες των μυρμηγκιών για να αναπτύξει καινούργιου τύπου δίκτυα, συγκοινωνιακά ή μη. Άλλο παράδειγμα είναι τα κοχύλια, τα περίφημα. Έχουν σκληρότητα που δεν μπορούμε να την πιάσουμε εύκολα με άλλα υλικά. Και όντως έχουν γίνει πειράματα και έχει αποδειχθεί ότι μπορείς να υπερβείς τη σκληρότητα κλασικών υλικών, ας πούμε, αν μιμηθείς τον τρόπο με τον οποίο αναπτύσσεται η δομή του υλικού. Και υπάρχουν παραδείγματα ακόμα και από την περιοχή των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Αυτό που βλέπετε δεξιά είναι κάποια είδη φάλαινας, τα οποία στο χείλος επιβολής, στην πίσω πλευρά δηλαδή των πτερυγίων, δεν είναι ηλίο το πτερύγιο. Πειράματα που έχουν γίνει και υπολογισμοί κατέληξαν στο ότι αν ακολουθήσεις αυτή τη συγκεκριμένη διαμόρφωση με το συγκεκριμένο μήκος, το συγκεκριμένο πλάτος, μπορείς να μειώσεις την υδροδυναμική αντίσταση περίπου 20%. Άρα μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτή την τεχνική για να φτιάξεις πτερύγια ανεμογεννητριών ή ακόμα και πτερύγια ανεμιστήρων. Υπάρχουν και τέτοια παραδείγματα. Και στην περιοχή των ανανεώσιμων πηγών πάλι, εδώ αυτό που βλέπετε είναι η τεχνολογία, μια από τις τεχνολογίες που έχουμε για παραγωγή ηλεκτρισμού από ηλιακή ενέργεια. Είναι ένα ηλιοθερμικό σύστημα, ονομάζεται η τεχνολογία ηλιακού πύργου, η Concentrated Solar Thermal Power. Έχει ουσιαστικά ένα πύργο. Είναι η ιστορία του Αρχιμίδη, αν έχετε ακούσει, που έκαψε τα πλοία των εχθρών κτλ. Παίρνει πολλά κάτωπτρα, 5.000 περίπου, για τα οποία χρειάζεται μια τεράστια έκταση, τα οποία είναι περίπου 12 τετραγωνικά, δηλαδή σχεδόν όσο είναι αυτός ο μικρός τύπος, που πρέπει συντονισμένα να ακολουθούν την τροχιά του ήλιου κατά τη διάρκεια της ημέρας και να ανακλούν όλη την ενέργεια σε ένα κεντρικό πύργο, και εκεί παράγεις ενέργεια. Λοιπόν, για να το κάνεις αυτό σε μεγάλη κλίμακα, να τροφοδοτήσεις ένα νησί σαν τη Λίμνο, θέλεις έκταση. Και όσο μεγαλύτερη η μονάδα, τόσο μεγαλύτερη η έκταση. Άρα το θέμα της γης εκεί είναι πάρα πολύ κρίσιμο. Και αν κινηθεί κανείς βιομιμητικά και ψάξει κάποιο ανάλογο, θα διαπιστώσει ότι ο ηλιοσπόρος, θα αναγνωρίζετε όλο το φυτό, θα διαπιστώσει ότι εδώ οι σπόροι έχουν ένα συγκεκριμένο μοτίβο με το οποίο είναι διατεταγμένοι. Δεν είναι ατάκτως ενηγμένοι μέσα στο φυτό, δεν είναι σε μια κανονική δομή πνευματική, αλλά ακολουθούν ένα συγκεκριμένο μοτίβο. Αν μιμηθείς λοιπόν αυτό το μοτίβο και το μεταφέρεις, το μεταφράσεις σε ένα τέτοιο σύστημα, εξοικονομείς περίπου το 20% της επιφάνειας. Και το κομμάτι της γης, της αξίας της γης, σε αυτές τις τεχνολογίες, είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Άλλο ένα παράδειγμα, λοιπόν, το πώς μπορεί κανείς να μεταφέρει γνώση από τη μία περιοχή στην άλλη. Και πάμε τώρα στο θαλάσσιο περιβάλλον. Εδώ δεξιά αυτό που βλέπετε είναι φωτογραφία από το δέρμα Καρχαρία. Σε αντίθεση με αυτό που περιμένουμε από το αίσθηκτό μας, δεν είναι τελείως λίο το δέρμα του Καρχαρία, αλλά έχει κάποια συγκεκριμένα λέπια, τα οποία μάλιστα είναι διαφορετικά στο κεφάλι, στη ράχη, στην ουρά. Αλλάζουν διαμόρφωση, αλλά έχουν αυτό το μοτίβο που βλέπετε δεξιά. Έχουν συγκεκριμένες αποστάσεις μεταξύ τους, έχουν συγκεκριμένο ύψος και έχουν και συγκεκριμένη διαμόρφωση. Και κολυμπάνε, ας πούμε, από την Νότια Αφρική στην Αυστραλία. Καλύπτουν τεράστιες αποστάσεις. Αν τα μελετήσει κανείς αυτά, και τα έχουμε μελετήσει φυσικά, έχουν γίνει πειράματα σε εργαστήρια, διαπιστώνει ότι παρότι δεν είναι λίο το τείχομα, η υδροδυναμική αντίσταση επίσης μειώνεται 20-30%. Που είναι τελείως ανάποδα με αυτό που επιστημονικά όλοι μας όσοι ασχολούμαστε με τα 7-30 χρόνια περιμένουμε. Και όταν κάνεις υπολογισμούς και πειράματα, επιβεβαιώνεται. Θα είναι άλλο ένα παράδειγμα. Άρα μπορώ να πω στη λογική ότι μπορώ να φτιάξω ένα μαγιό με το οποίο θα κολυμπάω πιο γρήγορα. Καλά, μαντέψατε, φτιάχτηκε το μαγιό και απαγορεύτηκε φυσικά η συμμετοχή στους αγώνες από μια γνωστή εταιρεία κατασκευής μαγιό. Έχουν καταφέρει να αναπαράγουν τεχνητά ύφασμα το οποίο έχει την ίδια διαμόρφωση και όντως επιβεβαιώθηκε και απαγορεύτηκε. Πάμε τώρα λίγο στα πουλιά. Δεν ξέρω αν φαίνεται τα νούμερα. Αυτή είναι η πιο γρήγορη κυνηγή, ας πούμε, που έχουμε στον πλανήτη. Οι τιμές που βλέπετε εκεί πολλαπλασιάζεται σε 1,6 γιατί είναι μίλια την ώρα, όχι χιλιόμετρα την ώρα. Υπάρχουν λοιπόν πουλιά όπως αυτά εδώ, τα οποία όταν βουτάνε για να αρπάξουν τη λία τους, διαμορφώνουν το σώμα τους με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο και υπολογίζεται ότι για κάποια δευτερόλεπτα φτάνουν ταχύτητες της τάξης των 350 χιλιόμετρων την ώρα καθώς βουτούν. Το οποίο φυσικά έχει μιμηθεί από την βιομηχανία των όπλων, δυστυχώς. Πάρα πολλοί έχουν εμπνευστεί από την εποχή του Μεσαίωνα εμπνεόμαστε από τα πουλιά για τη βιομηχανία των όπλων.
Αλλά είναι ακόμα ένα παράδειγμα του πόσο ασύλληπτες πραγματικά είναι οι δυνατότητες αυτών των πουλιών. Και έχουμε και άλλα παραδείγματα. Εδώ, δεν ξέρω αν το πουλί αυτό είναι μόλις 30 χαμαρίων. Ίσως το έχετε ακούσει. Αν δεν το έχετε ακούσει για τις αλκιονίδες σημαίνες. Το συγκεκριμένο πουλί είναι ψάρι. Και βρίσκει το θύραμβο κάτω από το. Για να μπορέσει να το πετύχει, θα πρέπει να πτύξει χωρίς να διαταράξει την επιφάνεια του νερού αρκετά, να μπορέσει να πιάσει. Τώρα, πώς μπορεί αυτό να μου πει? Κυρία, παρακαλώ οι συμμετέχοντες να κλείσουν τα μικρόφωνά τους. Διαφάνειες πεντέχρωμες μπορεί να είναι πρόβλημα. Και πείτε μας αν βλέπετε όλη τη διαφάνειες κανονικά. Εμείς τις βλέπουμε. Μάλλον είναι πρόβλημα της συγκεκριμένης κυρίας. Να διακόψω 2 δευτερόλεπτα να κάνω τον συνάδελφο για να μην σας διακόπτουμε. Βασικά, mute all. Και θα κάνουμε unmute εμέν. Όχι, είστε. Ωραία. Με συγχωρείτε για να μην... Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ένα από τα προβλήματα λοιπόν, που έχουν να λύσουν οι μηχανικοί με αυτά τα τρένα, το οποίο πιστέψτε με δεν είναι καθόλου εύκολα, είναι πώς μπορείς να μειώσεις πέρα από το να αυξήσεις την ταχύτητα, πέρα από το ότι να μειώσεις την κατανάλωση σε καύσιμο που χρειάζεται, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για τις μεταφορές, είναι και πώς θα περιορίσεις και το θόρυβο. Είναι επίσης τεράστιο ζήτημα. Δεν είναι μόνο τα θέματα των πόρων, είναι και το θέμα της ρύπανσης, όπως της ηχορύπανσης. Λοιπόν, τι έχουν κάνει εδώ πέρα οι μηχανικοί? Μιμούμενοι το ράμφος των συγκεκριμένων πουλιών, έχουν καταφέρει. Δεν μπορούμε να πάμε παρακάτω. Αυτό που έκαναν λοιπόν, μιμήθηκαν το ρήχος αυτού του πουλιού, που έχει μια συγκεκριμένη διαμόρφωση, και προσπάθησαν να κάνουν κάτι αντίστοιχο στο τρένο, με αποτέλεσμα να επιτύχουν περίπου 10% αύξηση στην ταχύτητα, 15% μείωση στην κατανάλωση, που είναι τεράστιο ποσό, ακόμα και 1% είναι πολύ σπουδαία νούμερα για τις εφαρμογές, ενώ ταυτόχρονα έχουν και μειωμένο θόρυβο. Είναι άλλο ένα παράδειγμα πώς μπορείς να μιμηθείς και να πας παρακάτω. Και μια άλλη σειρά από εμπνεύσεις μπορούν να προκύψουν από τη μετανάστευση των πουλιών. Υπάρχουν πουλιά που μεταναστεύουν σε αποστάσεις που είναι περίπου, για να έχετε μια ιδέα, είναι περίπου όσο διανύουμε εμείς σε 5 χρόνια με ένα συμβατικό αυτοκίνητο, ταξιδεύουμε περίπου το έτος. Αν υπολογίσετε πόσα καύσιμα καταναλώνουμε για να κάνουμε αυτή την κίνηση σε 5 χρόνια και τα συγκρίνετε με το πόσα καύσιμα καταναλώνει αυτό το πουλί, κάτι μάλλον κάνει σωστά. Και εδώ είναι ένα πολύ ενδιαφέρον παράδειγμα συλλογικότητας, γιατί τα πουλιά δεν μεταναστεύουν μόνα τους και μάλλον έχουν καλούς λόγους να μην μεταναστεύουν μόνα τους, γιατί έχει υπολογιστεί από πειράματα τα οποία έχουν γίνει κατά τη δεκαετία του 70. Μπορώ να σας δώσω πολλά παραδείγματα, αν θέλετε λεπτομέρειες. Υπολογίστηκε ότι όταν τα πουλιά κάποια συγκεκριμένα πουλιά, τέλος πάντων, και ανάλογα με το μέγεθός τους, όταν πετάνε σε σχηματισμό V, και είναι περίπου 25 τα μέλη, εάν η απόσταση μεταξύ τους είναι συγκεκριμένη, η γωνία μεταξύ τους είναι συγκεκριμένη, μπορούν να διανύσουν αποστάσεις έως και 70% περισσότερο από ό,τι θα διένυαν μόνα τους. Είναι άλλο ένα θαυμαστό παράδειγμα του πώς όταν ταξιδεύουν όλοι μαζί μπορούν να πάνε πολύ πιο μακριά από ό,τι θα πηγαίνει ο καθένας μόνος του. Και δεν είναι το θέμα του σχηματισμού που τους δίνει αυτή τη δυνατότητα. Είναι το θέμα του σχηματισμού, αλλά είναι και το θέμα του συντονισμού. Αν παρατηρήσετε τα πειράματα και τις μελέτες, ο τρόπος με τον οποίο κουνάνε τα φτερά τους είναι απολύτως συντονισμένος. Δηλαδή, κουνάω τα φτερά μου με ένα συγκεκριμένο τρόπο, ακολουθώντας τον μπροστά μου, ο πίσω ακολουθεί επίσης με συντονισμένο τρόπο, και αν το κάνουμε όλο αυτό συντονισμένα και σωστά και όλοι μαζί, πηγαίνουμε πολύ πιο μακριά. Και έχουμε παραδείγματα και άλλα. Παράδειγμα στην αρχιτεκτονική. Μπορεί να δει κανείς το πώς αναπτύσσονται τα δέντρα, πώς αναπτύσσονται τα κλαδιά και να μιμηθεί κάπως αυτό το μηχανισμό για να κάνει κατασκευές. Ή κάτι που αφορά περισσότερο και το συγκεκριμένο που συζητάμε σήμερα, μπορεί να μιμηθεί αυτή τη δομή των κελιών στην αρχιτεκτονική. Έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα, και δεν είναι τυχαίο στην περιοχή της αρχιτεκτονικής, όπου μιμούμενη ουσιαστικά αυτή την εξαγωνική δομή, μπορεί να κατασκευάσεις πολύ ωραία δημιουργήματα. Και το ερώτημα είναι, δεν θα σας πω κάτι καινούριο. Πολλοί από εσάς είστε στον χώρο της μελισσοκομείας, γνωρίζετε πάρα πολύ περισσότερα από μένα και θα ήθελα πάρα πολύ να συζητήσουμε για να μάθω ακόμα περισσότερα για την περιοχή. Σας είπα ότι έρχομαι ως μηχανικός, αλλά ψάχνοντας το λίγο και μελετώντας, διαπιστώνει κανείς ότι υπάρχει γύρω στο φυσικό μας κόσμο, αλλά και σε τεχνολογία, όπως θα δείτε σε λίγο, το εξάγωνο παρατηρείται πάρα πολύ συχνά ως σχήμα. Άρα, είτε κοιτάξει
Για παράδειγμα, γεωλογικές μορφές, ηφαιστειακές. Είτε παρατηρήσει τι γίνεται στο βρύτι του καθώς ψήνει ελληνικό καφέ. Και μπορεί να το κάνει αυτό το πείραμα πολύ εύκολα. Είτε κοιτάξει φυσαλίδες από σαπούνι. Είτε κοιτάξει μέλισσες. Θα διαπιστώσει ότι πολύ συχνά εμφανίζεται το εξάγωνο ως σχήμα. Και υπάρχουν βασικοί λόγοι που θα τους δούμε για λίγο και είναι αξιοσημείωτο ότι ακόμα και στην περιοχή, γιατί αναφέρθηκε πριν ο Δημήτρης για την περιοχή της πυρηνικής τεχνολογίας και των πυρηνικών αντιδραστήρων, είναι εντυπωσιακό ότι στους περισσότερους πυρηνικούς αντιδραστήρες επιλέγουμε οι ράβδοι καυσίμου να χρησιμοποιούν εξαγωνική διατομή κελιού για να αποθηκεύουν το σχάσιμο υλικό. Δεν είναι σύμπτωση, ούτε είναι απλά μήνυση. Δεν είδαμε απλά τις μέλισσες και είδαμε εξάγωνο. Υπάρχουν πολύ βασικοί λόγοι γι' αυτό, οι οποίοι είναι γνωστοί από την αρχαιότητα, φυσικά. Είναι καθαρά ζήτημα οικονομίας και γεωμετρίας. Άρα, αν κάτσουμε, θα ξεχάσουμε όλα και κάτσουμε και σκεφτούμε. Ψάχνουμε ένα σχήμα με το οποίο θέλουμε μάλλον να καλύψουμε χώρο, το μέγιστο δυνατό χώρο, χρησιμοποιώντας την ελάχιστη δυνατή επιφάνεια. Άρα, ψάχνω σχήμα που μπορώ να το επαναλάβω και να μπορέσω να καλύψω όσο δυνατόν περισσότερο χώρο. Αν το κάνω αυτό γεωμετρικά, θα διαπιστώσω ότι έχω μόνο 3 επιλογές. Τα τρίγωνα, που μπορώ να καλύψω το χώρο, τα τετράγωνα και τα εξάγωνα. Και από αυτά τα 3 κανονικά σχήματα, το εξάγωνο, να μαντέψατε, είναι αυτό το οποίο έχει τη μικρότερη δαπάνη, αν θέλετε, υλικού, για να συγκρατήσει το μεγαλύτερο δυνατό όγκο. Δεν είναι καινούριο. Ελληνιστής φιλόσοφος, Πάτρος ο Αλεξανδρεύς, διατύπωσε το ηθομετρικό πρόβλημα, αναρωτιόταν πώς πραγματικά μπορεί να λυθεί αυτό το πρόβλημα και είχε καταλήξει και ο ίδιος σε αυτό το σχήμα και είχε κάνει και αναφορά στο βασίλειο των Μελισσών. Και φυσικά και ο Δαρβίνος πολύ αργότερα είχε διατυπώσει αυτό που βλέπετε, ότι είναι απολύτως τέλεια κυρίθρα στην εξοικονόμηση και υλικού και εργασίας. Γιατί από ό,τι διάβαζα, χρειάζονται αρκετά γραμμάρια μελιού για να φτιαχτεί ένα γραμμάριο κυρίθρας. Οπότε αυτός είναι πρακτικά ο τρόπος που έχει γίνει. Και αν δει κανείς και λίγο τις κυψέλες, εδώ έκανα κάποιους υπολογισμούς, συγγνώμη, δεν κρατήθηκα ως μηχανολόγος. Διάβασα, διορθώστε με αν είναι λάθος, ότι υπάρχουν σε κάθε κυψέλη περίπου 20 με 80.000 μέλη. Αν είναι σωστό, ίσως ο Νίκος εδώ μπορεί να μας το επιβεβαιώσει, κάπου εκεί. Και υπολογίζεται ότι η ισχύ της κάθε μέλισσας είναι περίπου 10 μικροβάτ, 10 εκατομμυριοστά δηλαδή του βατ. Άρα με 10.000 μέλισσες έχεις περίπου κάτι τέτοιο. Με 20 με 80.000 μέλισσες έχεις περίπου 800 βατ ανά κυψέλη. 800 βατ ανά κυψέλη, έχοντας παρελθόν στη μεταφορά θερμότητας και διαβάζοντας ότι διατηρούν την κυψέλη σε θερμοκρασιακό εύρος 2 βαθμών Κελσίου, δηλαδή το τέλειο κλιματιστικό σύστημα, αναρωτιόμουν πώς είναι δυνατόν να το καταφέρνουν. Αν υπολογίσω λοιπόν την ισχύ, επειδή είναι πολλά τα μέλη, και φυσικά από ό,τι ξέρω, ό,τι διάβασα, δεν ασχολούνται όλες με τον κλιματισμό, γιατί υπάρχει καταμερισμός ρόλων, αλλά η ισχύ που έχουμε σε κάθε κυψέλη είναι περίπου 800 βατ. Άρα τα νούμερα ταιριάζουν και βγαίνουν. Και αυτή η λίστα που κατέγραψα εδώ πέρα δεν είναι τίποτα άλλο από μια μικρή, ίσως σχετικά, λίστα στο πώς θα μπορούσε γνώση από την περιοχή της μελισσοκομείας να μεταφερθεί ακόμα παραπέρα, να πάει ακόμα πιο μακριά και με έναν διαθεματικό τρόπο, γιατί δεν αρκεί να είσαι μελισσοκόμος, δεν αρκεί να είσαι μηχανολόγος, δεν αρκεί να είσαι αρχιτέκτονας, δεν αρκεί να είσαι βιολόγος. Χρειάζεται διαθεματικότητα εδώ. Πρέπει επιτέλους να αρχίσουμε να συζητάμε. Και χαίρομαι που σε ένα τμήμα σαν και αυτό που βρισκόμαστε, νιώθω ότι υπάρχει αυτή η διαθεματικότητα και ότι υπάρχουν άνθρωποι από διαφορετικά background που τα βάζουν όλα μαζί για να κάνουν κάτι πολύ καλύτερο. Οι κοινωνίες των μελισσών οι ίδιες μας δείχνουν κατά κάποιο τρόπο το δρόμο για αυτό που συζητάμε. Σε ό,τι αφορά την επικοινωνία, ο τρόπος που επικοινωνούν από ό,τι διάβασα με κάποιο είδους χορό. Και εμείς επικοινωνούμε με το χορό. Αλλά εκεί τα πράγματα είναι πολύ πιο συντονισμένα από ό,τι κατάλαβα, πολύ πιο προηγμένα μάλλον. Σε ό,τι αφορά την πλοήγηση, τις ικανότητες, τον προσανατολισμό τους, την ακρίβεια με την οποία κατασκευάζουν την κυρίθρα, τον τρόπο με τον οποίο επίσης καταμερίζουν την εργασία. Δηλαδή υπάρχουν σίγουρα βιομηχανικά παραδείγματα στην περιοχή του management, από τον τρόπο με τον οποίο εσύ είσαι εργάτρια, εσύ είσαι βασίλισσα, εσύ είσαι κυφήνας, εσύ για αυτή την εποχή, ανάλογα με την ηλικία σου, κουβαλάς, και όσο μεγαλώνεις πας μάλλον και πιο πέρα, γιατί αποκτάς εμπειρία.
Είναι παραδείγματα πραγματικά αυτοοργάνωσης, είναι παραδείγματα συλλογικότητας και προσαρμοστικότητας που θεωρώ ότι αν τα κοιτάξουμε μπορούμε ίσως να λύσουμε κάποιες από αυτές τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε. Και αυτοί παραδείγματα, όπως αφήνω κάποια πάνω αριστερά βλέπετε παραδείγματα δημιουργικά στην περιοχή της συσκευασίας. Και ακριβώς η Βήθρα έχει αυτή τη διαμόρφωση, έχει παιδί ίσως τεχνικά συσκευασία. Έχει πολύ μεγάλη εντοκή με σχετικά χρήση του υπουργικού. Υπάρχουν παραδείγματα από μαλακά ρομπότ που έχουν αναπτυχθεί, δημιουργούμενα του τοπικό μηχανισμό της Μερίσας, που μελετάτε από συγκεκριμένο επιστημονικό προσωπικό. Και υπάρχουν παραδείγματα επίσης και από drones, τα οποία προσπαθούμε να αναπαράγουμε αυτό το να μιμηθούμε το κατασκευάζει τη ψεύδη. Έχουμε ήδη κάποια πειράματα, σαν και αυτά που βλέπετε. Και πιστεύω ότι όσο περνάει ο θα βλέπουμε όλο το περισσότερα και εύχομαι να δούμε όλο το περισσότερο. Ελπίζω να σας πω εσάς, ελπίζω να έμενα στον χρόνο μου. Όποια θέλει περισσότερο για το μπορεί για αρκετό υλικό, για χελιδόνια, για καθαρίες, για τόνους, να πατήσετε και μια σειρά του υπολογισμού που κάνει από επιλογή διαστημένη, μάλλον σε σχέση με αυτά. Έχει ένα τόνο, ας πούμε, ο οποίος πηγαίνει πάρα πολύ γρήγορα, ο οποίος πίσω από το κεφάλι και να πάει γρήγορα, εκρίνει από τους αδέλφους του κάποια μικρά σωματίδια, τα οποία επίσης μειώνουν την αντίσταση. Διαβάζω ότι αυτή η τεχνολογία χρησιμοποιείται σε αγωγούς πετρελαίου. Άρα δεν υπάρχει κάτι που δεν μπορεί να παραπάνω. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αν απλά βάλουμε τον χρόνο μας παρατηρήσουμε. Να κατανοήσουμε τι συμβαίνει γύρω στο φυσικό κόσμο. Υπάρχουν όλες οι λύσεις είναι κυριολεκτικά μπροστά στα μάτια μας. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν θέλετε οποιαδήποτε ερώτηση, απορία, πολύ ευχαριστώ. Δήμο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όχι μόνο μας κούρασες, αλλά δεν ξέρω αν το είναι μόνο η δική μου αντίληψη. Όλοι κρεμιόμασταν τα χείλη σου. Καθ' όλη τη διάρκεια. Συνεχίζει τις περιβολές. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Έγινε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμβολή. Ελπίζουμε να μπορέσουμε να το αποδώσουμε και εμείς κάποια στιγμή. Είμαστε μπροστά από το χρόνο. Έχω να κάνω μια πρόταση, αλλά πρέπει να τη συμφωνήσουμε όλοι δημοκρατικά και από εδώ και από εκεί. Μένει λίγος χρόνος. Έχουμε ένα σλότ για διάλειμμα για να γευματίσουμε, αλλά είμαστε αρκετά μπροστά από το χρόνο επειδή παραβλέψαμε μια παρουσίαση. Οπότε δεν ξέρω αν θα θέλατε και κυρίως οι διαδικτυακοί εδώ φίλοι μας που θέλουν να αποδεσμευτούν, μήπως να κλείσουμε τώρα με το στρογγυλό τραπέζι και να ανακοίνωση το webinar, κλείσουμε και τη σύνδεση και μετά οι παρόντες τουλάχιστον εδώ μπορέσουμε να γευματίσουμε. Είστε σύμφωνοι οι παρόντες ή θέλετε να κάνουμε διάλειμμα? Εγώ προτείνω να συνεχίσουμε, δεν είναι πάρα πολύ ακόμα. Συνεχίζουμε, φαντάζομαι και οι διαδικτυακοί συμφωνείτε. Επανέρχομαι σε όλα όσα είπαμε. Να ευχαριστήσω όλες και όλους για την συμμετοχή σας. Ήταν συγκινητική, ειδικά ξεκινώντας με χαιρετισμούς από κάθε γωνιά της Ελλάδας. Η ημερίδα αυτή έπιασε το στόχο της, δηλαδή να γίνει διάχυση της πληροφορίας παντού. Είχαμε συμμετοχή και των εταίρων μας. Σας ευχαριστώ για τη συμμετοχή. Ελπίζω να βρήκατε ενδιαφέρον το αντικείμενο. Ξαναλέω, είναι ένα έργο το οποίο έχει ως σκοπό την παραγωγή βασικού υλικού για να εξυπηρετήσει τις ανάγκες που προαναφέραμε. Και στο τέλος, αφού κλείσουμε με τις απορίες σας, μετά από αυτό θα ανακοινώσουμε και το ότι θα ανακοινωθούν κάποια webinars που θα γίνουν, όπου εκεί πιο εξειδικευμένα πλέον θα συζητήσουμε. Οπότε, θα ήθελα να δώσω πρώτα το λόγο στην αίθουσα, εάν κάποιος έχει να σχολιάσει ή να προτείνει κάτι. Και αν θέλει να το κάνει, επειδή η μικροφωνική εγκατάσταση σήμερα δεν λειτουργεί, να έρθει λίγο εδώ κοντά για να ακούνε και οι online συμμετέχοντες. Έχετε κάποια παρέμβαση, κάποιο σχόλιο να αναφέρετε?
Οκ. Και δίνω το λόγο τώρα, και γι' αυτό και θα καθίσω για να με βλέπετε καλύτερα στην κάμερα, δίνω το λόγο και σε οποιονδήποτε συμμετέχοντα έχει συνδεθεί στην αίθουσα Zoom. Ελεύθερα ανοίξτε το μικρόφωνο σας. Η εγκατάσταση των ηχείων στο χώρο λειτουργεί κανονικά. Σας ακούμε όλοι. Είναι μια αίθουσα σχεδόν κατάμεστη. Εάν έχετε κάτι να αναφέρετε ή κάτι να προτείνετε, καλώς να ορίσετε. Οκ, πολύ ωραία. Συνεχίζω και σε αυτό το κομμάτι, αφού δεν έχουμε να συζητήσουμε κάτι σε επίπεδο στρογγυλού τραπεζιού. Σας αναφέρω γενικότερα ως συντονιστής της κοινοπραξίας, ότι... Προσπαθώ λίγο να δουλέψω το ποντίκι μου τώρα. Ως συντονιστής της κοινοπραξίας θέλω να σας αναφέρω ότι στο πλαίσιο του έργου έχουμε ορίσει να γίνουν 3 webinar από κάθε εταίρο στη γλώσσα του κάθε εταίρου. Στην περίπτωση της Κύπρου και της Ελλάδας έχουμε κοινή γλώσσα και μπορείτε να παρακολουθήσετε άνετα και τα δύο. Τα webinars αυτά είναι 3. Το ένα αφορά στην παρουσίαση και επεξήγηση και διάδραση με εσάς φυσικά του PR1. Το άλλο είναι για το PR2 που αφορά μελισσοκόμους και όλους τους ωφελούμενους, και το PR3, καλώς να ορίσετε όλοι σας, είναι λιγάκι πιο focus στο κομμάτι των εκπαιδευτών της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης και αφορά το PR3. Εκτός συγκλονιστικού απρόπτου, αυτό που αφορά στην ελληνική πλευρά, το PR1 και το PR2 θα είναι σεμινάρια διάρκειας 45 λεπτών με 1 ώρα το καθένα, άρα υπολογίστε 1,5 ώρα περίπου και για τα δύο, τα οποία θα γίνουν back to back. Τα στοιχεία τα έχουμε όλων σας από τη λίστα τη σημερινή των διαζώσεων συμμετεχόντων, αλλά και από τη λίστα του Zoom για τους online συμμετέχοντες. Συνεπώς θα σας δοθεί ανακοίνωση και θα κρατήσουμε και αυτή τη λίστα για να έχουμε επικοινωνία και για τη βιωσιμότητα του έργου ακόμα και μετά το τέλος του, που είναι στις 27 του Φεβρουαρίου. Οπότε συντονιστείτε μέχρι τις 27 Φεβρουαρίου, τουλάχιστον από την ελληνική πλευρά, αυτό που σας αφορά, και την κυπριακή. Θα ανακοινωθούν 3 webinars στο ίδιο αντικείμενο, PR1, PR2, PR3, για την ελληνική πλευρά, στο οποίο θα σας παρακαλούσα να διαθέσετε, όταν θα σας ανακοινωθεί, 2 λεπτά από το χρόνο σας. Έχει 2-3 βασικά στάδια για να μπορέσουμε και εμείς να τηρήσουμε τους όρους που μας έχει θέσει ο χρηματοδότης μας, και αυτό είναι η εγγραφή στο σεμινάριο πριν την έναρξή του. 1 λεπτό υπόθεση είναι αυτό. 1 δεύτερο λεπτό ζητάμε από εσάς η απάντηση ενός πολύ απλού ερωτηματολογίου σχετικά με τις γνώσεις σας για το αντικείμενο που θα υποθεί στο webinar. Οφείλουμε να γνωρίζουμε τι γνωρίζατε για αυτό το αντικείμενο πριν, και αμέσως μετά τη λήξη του webinar σας προσκαλούμε επίσης για άλλα 2 λεπτά. 1 λεπτό να συμπληρώσετε το ερωτηματολόγιο το μετά, για να μας πείτε τι κατακτήσατε μετά το webinar, και να κλείσουμε με άλλο 1 λεπτό από το χρόνο σας με το λεγόμενο evaluation form, δηλαδή να βαθμολογήσετε, να βάλετε την αρέσκειά σας σε σχέση με το webinar που προηγήθηκε, αν σας κάλυψε ή όχι, τι σας προβλημάτισε, τι δεν σας προβλημάτισε. Συνεπώς, σε αυτό το σημείο, συγχωρέστε με να σηκωθώ να χαιρετήσω και τους παρευρισκόμενους στην αίθουσα. Ήταν μεγάλη μου τιμή για αυτό το έργο που διοργανώνω προσωπικά εκ μέρους του Τμήματος Επιστήμης Τροφίμων και Διατροφής του Πανεπιστημίου Αιγαίου στη Λίμνο. Μεγάλη τιμή που μαζευτήκαμε όλοι εδώ παρόντες και online. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Παραμένουμε σε συνεχή επαφή για να καταστήσουμε αυτό το έργο βιώσιμο και να το αναπτύξουμε ακόμα και περισσότερο και μετά την 27η Φεβρουαρίου του 2024. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.